Η Τουρκία από το 2016 και μετά έχει επενδύσει ένα πάρα πολύ σημαντικό μέρος του προϋπολογισμού της και όχι μόνο στις μυστικές υπηρεσίες. Εάν δει κάποιος τον άξονα Ελλάδας, Κύπρου, Ισραήλ, θα διαπιστώσει ότι είναι μια εντός εισαγωγικών μίνι θαλάσσια αυτοκρατορία. Οι Ισραηλοί εργαλειοποιούν στο επακρό τη διασπορά που έχουν ανά τον κόσμο και ειδικά τη διασπορά που έχουν στις ΗΠΑ. Η Ελλάδα έχει εξίσου πολύ μεγάλη διασπορά, εξίσου δυναμική πάνω κάτω με την αντίστοιχη Ισραηλινή. Είναι η Βυζαντινή στρατηγική ουσιαστικά. Οι Βυζαντινοί ουσιαστικά τι κάνανε? Σε πάρα πολλές των περιπτώσεων δεν θυσίαζαν τους πολύτιμους στρατιώτες τους, επιδοτούσαν άλλους λαούς, ακόμη και αντίπαλους λαούς, να επιτεθούν στον άμεσο εχθρό τους. Και κάπως έτσι νικάγανε και επιβιώσαν για 1000 χρόνια. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Είμαι ο Στάσης Οβεργής. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ όμορφη μέρα. Έχω σήμερα εδώ στις συζητήσεις μας έναν άνθρωπο που πραγματικά τον θαυμάζω και τον ακούω με προσοχή όταν μιλάει. Είναι ο στρατηγικός αναλυτής Αλέξανδρος Σιτιμούδης. Γεια σου. Καλησπέρα. Αλέξανδρε. Αλέξανδρε, χαίρομαι πάρα πολύ που έχεις έρθει στην εκπομπή μας. Είναι τιμή μας. Θα ήθελα έτσι να μας μιλήσεις, να κάνουμε μια συζήτηση εφόλης της ύλης, με το δικό σου πρίσμα, και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με το κομμάτι που ουσιαστικά είδα κιόλας ότι το έχεις στο X, στο Twitter, το έχεις καρφιτσωμένο αυτό το post, αυτή τη δημοσίευση, την έχεις καρφιτσωμένη, προφανώς έχεις κάποιο λόγο, το έχεις καρφιτσώσει, το οποίο έχει να κάνει με την οτροπία, την ομαδική των Τούρκων. Για εξήγησέ μας περισσότερα. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι και δικιά μου τιμή να βρίσκομαι εδώ και να μπορούμε να συζητάμε αυτά τα θέματα. Και νομίζω ότι το ξεκινάς πάρα πολύ καλά, γιατί παρατηρώ ένα πάρα πολύ μεγάλο κενό, το οποίο είναι αδικαιολόγητο, αν θες την άποψή μου, τουλάχιστον για τη χώρα στην οποία ζούμε. Υπάρχει το κενό της στρατηγικής νοοτροπίας του απέναντι, την οποία θα έπρεπε να γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά εμείς και για λόγους οι οποίοι δεν είναι της παρούσης να αναλύσουμε, είναι κάτι το οποίο έχει ξεφύγει από τα ραντάρ μας, να το πω έτσι πάρα πολύ απλά. Η συγκεκριμένη ανάρτηση στην οποία αναφέρεσαι περιγράφω με πάρα πολύ σύντομα λόγια το πώς έχει διαμορφωθεί η στρατηγική νοοτροπία της Τουρκίας διαχρονικά και πώς έχει μεταλαμπαδευτεί στη σύγχρονη τουρκική ηγετική και πολιτική ελίτ, και είναι ουσιαστικά ο τρόπος με τον οποίο πολεμάνε οι Τούρκοι, να το θέσουμε έτσι πάρα πολύ απλά για τους φίλους τους ακροατές. Αυτό το οποίο ουσιαστικά περιγράφω είναι ότι οι Τούρκοι έχουν διέλθει από μια νοοτροπία η οποία είναι ένας συγκερασμός του νομαδισμού με το Ισλάμ. Τι θέλω να πω? Ο νομαδισμός ουσιαστικά είναι ο τρόπος πολέμου των τουρκικών φύλων, τα οποία κατήλθανε από την Κεντρική Ασία. Ο τρόπος αυτός πολέμου έχει κάποια πάρα πολύ συγκεκριμένα στοιχεία. Ένα από τα βασικά είναι η συνεχής παρενόχληση του αντιπάλου με σκοπό την κόπωσή του, την πρόκληση κόπωσης στον αντίπαλο, και σε ένα δεύτερο βαθμό είναι ο σταδιακός επικισμός των κατεκτημένων περιοχών με σκοπό σιγά σιγά να επέλθει μια πληθυσμιακή αλλίωση και έτσι ουσιαστικά αυτό το έδαφος χάνεται διαπαντός. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο οι Τούρκοι κατακτήσανε κομμάτι-κομμάτι τη Μικρά Ασία. Υπάρχει και ένα βιβλίο το οποίο είναι πασίγνωστο, αλλά θα το αναφέρω και εδώ στην εκπομπή μας για να το ξέρετε. Σίγουρα θα ενδιαφέρει και τους Έλληνες. Είναι το βιβλίο του καθηγητή Σπυρίδωνος Βριώνη από τον Μπέρκλεϊ, «Ο εξισλαμισμός της Μικρά Ασίας, 11ος-15ος αιώνας και η σταδιακή αποδόμηση του ελληνισμού της Μικράς Ασίας». Είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει επανεκδοθεί, υπήρξε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, όπου εκεί περιγράφεται ακριβώς πώς οι Τούρκοι κατορθώσανε με στρατιωτικά και πολιτισμικά μέσα να αλώσουν τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Για να έρθουμε στο σήμερα όμως, πιστεύω ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή ακολουθεί αυτή την νομαδική νοοτροπία σε συνεργασία με το Ισλάμ, το οποίο Ισλάμ το χρησιμοποιεί για συγκεκριμένους λόγους, τους οποίους μπορούμε να αναλύσουμε παρακάτω αν θες, και ουσιαστικά αυτή η τακτική προσπαθεί να περικυκλώσει την Ελλάδα σε μια σειρά από στρατηγικά μέτωπα πρώτης γραμμής και για εμάς και για την Τουρκία, έτσι ώστε να περισφίξει την Ελλάδα και να την αναγκάσει να πέσει σαν ώριμο φρούτο. Υπάρχει και μια μυθολογία πίσω από αυτό,
Θα σας την πω εντάχει. Υπάρχει η μυθολογία του κόκκινου μήλου, Κιζίλ Ελμά λέγεται στα τουρκικά, και ουσιαστικά περιγράφει ένα ημιφαντασιακό περιστατικό όπου ο Μωάμεθ ο Β, ο κατακτητής της Κωνσταντινούπολης, έχει συγκεντρώσει δίπλα του τους στρατηγούς του, έχει απλώσει ένα χαλί και έχει βάλει στη μέση ένα κόκκινο μήλο. Και τους ζητάει ουσιαστικά να πιάσουν το κόκκινο μήλο χωρίς να ακουμπήσουν τις γωνίες του χαλιού. Φυσικά αυτόν τον γρίφο δεν μπορεί να το λύσει κανένα στρατηγός εκείνη τη στιγμή και ο Μωάμεθ εκείνη τη στιγμή κάνει το εξής. Διπλώνει το χαλί από όλες τις πλευρές μέχρι να φτάσει στο κέντρο που βρίσκεται το μήλο, παίρνει το μήλο, το δαγκώνει και τους λέει ότι αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο θα πρέπει να πολεμάμε τους αντιπάλους μας. Από τότε λοιπόν αυτή η νοοτροπία έχει ενσταλλαχτεί για τα καλά στον τουρκικό ψυχισμό και πιστεύω ότι αυτό είναι το οποίο εφαρμόζεται εναντίον της Ελλάδος εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τουλάχιστον από το 1923 και μετά. Δηλαδή αυτό το πράγμα, να το πούμε έτσι απλά, ας πούμε, πώς θα το καταλάβαινα εγώ με το μυαλό μου, ότι έχει να κάνει με το πώς ο Τζέκινς Χάν, που ήταν Μογγόλος και είχε αυτή την ομαδική, ας πούμε, νοοτροπία, χρησιμοποιούσε κάποιες τακτικές για να επεκτείνεται, οι οποίες ήταν, ας πούμε, μία που μου έρχεται στο μυαλό είναι ότι ουσιαστικά περικύκλωνε, έκανε για πολλά χρόνια, για πολύ καιρό κάποιες πολιορκίες σε κάποιες πόλεις, τους έφθυρε με την ψυχολογικά, τους έκανε, ας πούμε, τους έκοβε τις τροφοδοσίες, έκανε τέτοια πράγματα. Ακριβώς αυτό, με μία διαφορά όμως. Και σε αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση σε ό,τι αφορά την Τουρκία. Οι Τούρκοι, κάνοντάς το αυτό, μπορέσανε σταδιακά να αφομοιώσουν και στοιχεία της βυζαντινής διπλωματίας και βυζαντινής στρατηγικής. Αυτό το λέω και πρέπει να μείνει στο μυαλό των ακροατών, γιατί είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Δεν είναι τυχαίο ότι τους Τούρκους τους έχουμε στην πλάτη μας επί 1000 περίπου χρόνια. Γιατί ακριβώς κάνοντας αυτή την τακτική που περιέγραψες, δεν μείνανε μόνο σε αυτό. Εξελίχθηκαν. Αφομοιώσανε στοιχεία της βυζαντινής τότε ελίτ, αφομοιώσαν στοιχεία της διπλωματίας, της οργάνωσης και γενικότερα του τρόπου σκέψης των Βυζαντινών και κάπως έτσι μας νικήσανε. Τον τρόπο αυτό σκέψης οι πρόγονοι μας τον ξέρανε, γι' αυτό και σε κάποια φάση μπορέσαμε να το αντιστρέψουμε και να τους νικήσουμε εμείς. Πιστεύω ότι τη δεδομένη χρονική στιγμή αυτό το έχουμε ξεχάσει. Για λόγους οι οποίοι χρήζουν έτσι ανάλυσης ευρύτερης, αλλά αυτό το οποίο θα πρέπει να έχουμε στο νου μας είναι ότι δυστυχώς, καλώς ή κακώς, στον τρόπο σκέψης των Τούρκων ενυπάρχουν και κάποια στοιχεία τα οποία μας είναι πάρα πολύ γνώριμα ως Έλληνες και ως απόγονοι των Βυζαντινών. Αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο να το ξέρουμε. Ναι. Πάει στο μυαλό μου αυτό τώρα που λες ότι ουσιαστικά εξελιχθήκανε. Εγώ το μεταφράζω έτσι πολύ απλοποιημένα, ότι βάλαν στη φαρέτρα τους και κάποια πράγματα που είδαν ότι λειτουργούν περισσότερο. Είναι κάτι που προφανώς γίνεται και στο σήμερα. Δηλαδή αυτή η νομαδική νοοτροπία για την οποία μιλάς έχει εξελιχθεί. Οι ψυχολογικοί παράγοντες, ας πούμε, που προσπαθούν να επηρεάσουν τα κέντρα εξουσίας της Τουρκίας, έχουν, ας πούμε, εξελιχθεί και αυτοί μαζί. Για πες μου λοιπόν, πώς τα βλέπεις τα πράγματα στο σήμερα πλέον για το κομμάτι των ελληνοτουρκικών και όταν μιλάω ελληνοτουρκικών δεν λέω Ελλάδα-Τουρκία, εννοώ και Βαλκάνια, εννοώ και το γύρω-γύρω που επηρεάζει την Ελλάδα. Καταρχάς να πούμε ότι η Τουρκία από το 2016 και μετά, για να έρθουμε έτσι με ταχύ βήμα προς το σήμερα, έχει επενδύσει ένα πάρα πολύ σημαντικό μέρος του προϋπολογισμού της και όχι μόνο στις μυστικές υπηρεσίες. Αυτό το έκανε σε συνδυασμό με κάποια άλλα Ινστιτούτα πολιτισμικής επιρροής, να το πούμε έτσι πάρα πολύ απλά, τα οποία κάνουν μια πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Χαρακτηριστικά, για να ξέρουν οι φίλοι ακροατές, είναι το Diyanet, ένα πάρα πολύ μεγάλο δίκτυο το οποίο προωθεί και την τουρκική γλώσσα και τον τουρκικό εντός εισαγωγικών πολιτισμό και γενικότερα την Ισλαμική κουλτούρα. Επομένως, οι Τούρκοι αυτό το οποίο προσπαθήσαν να κάνουν από το 2016 και μετά είναι να διεισδύσουν σε συγκεκριμένα κράτη της ευρύτερης περιοχής της Ελλάδος. Σε αυτό το σημείο να πω ότι υπήρχε και η στρατηγική του Νταβούντογλου, η στρατηγική των μηδενικών προβλημάτων, η οποία εφαρμόστηκε ως ένα σημείο μέχρι το 2016. Από εκεί πέρα λίγο αυτό έχει μεταλλαχθεί, όπως καταλαβαίνεις. Αυτό όμως το οποίο προσπαθούσαν να κάνουν οι Τούρκοι είναι να διεισδύσουν σε συγκεκριμένες χώρες κλειδιά πέριξ της Ελλάδος. Αναφέρομαι στη Βουλγαρία, αναφέρομαι στα Σκόπια, αναφέρομαι στην Αλβανία και στο Κόσοβο
και εννοείται στα μέτωπα της Λιβύης και της Συρίας, τα οποία το τελευταίο χρονικό διάστημα μας ενδιαφέρουν άμεσα. Και μέσω αυτής της διείσδυσης προσπαθήσαν ουσιαστικά να δημορφώσουν έναν πυρήνα τουρκικής επιρροής, ο οποίος θα σφίγγει τον κλειό γύρω από την Ελλάδα σιγά σιγά, έτσι ώστε κάποια στιγμή, με το σκεπτικό των Τούρκων πάντα, να αναγκάσουν την Ελλάδα σε μια συνθηκολόγηση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί πολλοί πιστεύουν ότι η Τουρκία θέλει να επιτεθεί άμεσα στην Ελλάδα. Η Τουρκία δεν θέλει να επιτεθεί άμεσα στην Ελλάδα. Η Τουρκία εφαρμόζει μια πολιορκητικού τύπου στρατηγική απέναντι στην Ελλάδα και θεωρεί ότι στο σύγχρονο κόσμο αυτό μπορεί να επιτευχθεί μέσω της δημιουργίας θυλάκων, οι οποίοι σιγά σιγά θα κλείνουν και θα σφίγγουν και θα αναγκάσουν αναγκαστικά την Ελλάδα να έρθει σε μια συμφωνία η οποία θα συμφέρει φυσικά την Τουρκία. Επομένως, αυτό είναι το σκεπτικό των Τούρκων αυτή τη στιγμή που αντιμετωπίζουμε. Ναι. Αυτοί οι θύλακες, να υποθέσω ότι μπορεί να είναι και μέσα στην Ελλάδα, αν θα μπορούσαμε να πούμε. Η Τουρκία σίγουρα προσπαθεί να κάνει πράγματα και μέσα στην Ελλάδα. Έχουμε το ζήτημα της Θράκης, το οποίο είναι ένα ζήτημα το οποίο εδώ και χρόνια μας προβληματίζει, και των μουσουλμάνων της Ρόδου, εκεί στα Δωδεκάνησα γενικώς, που υπάρχει και εκεί μια άτυπη μειονότητα. Προφανώς και οι Τούρκοι προωθούν πάρα πολύ την τουρκογλωσσία μέσα στη Θράκη. Ασφαλώς και υπάρχει ζήτημα. Παρ' όλα αυτά να ενημερώσω ότι εδώ στην Ελλάδα έχουν γνώση οι φύλακες. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι προσπαθούν να κάνουν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι γενικότερα, να πω ότι σε αυτό το ζήτημα της μυστικότητας δεν τα πάνε και πολύ καλά. Θέλουν να τα λένε όλα. Πιστεύω ότι ναι, στο ζήτημα αυτό και γενικότερα στον τρόπο με τον οποίο οι Τούρκοι προσεγγίζουν ακόμα και δικούς τους ανθρώπους ανά την Ευρώπη, στη Γερμανία για παράδειγμα, όπου υπάρχουν γύρω στα 3,5 εκατομμύρια, ο τρόπος τους είναι λίγο πιο βαρύς, να το πω έτσι, να μου επιτραπεί ο όρος, και δεν υπάρχει τόσο η μυστικότητα. Επομένως, έχουν σίγουρα γνώση οι φύλακες και από εκεί και πέρα αυτοί οι οποίοι ξέρουν καλύτερα αναλαμβάνουν και το βάρος της αποτροπής. Mm-hmm. Πώς θα μπορούσαν όλα αυτά που καταρχήν πριν σε ρωτήσω, είπες για το κομμάτι του ότι έχει επενδύσει στις μυστικές υπηρεσίες, που πολύ σωστά το ανέφερες. Το μυαλό μου κατευθείαν έκανε την παράλληλη σκέψη ότι έχει επενδύσει και πολύ στο κομμάτι της αμυντικής βιομηχανίας, έτσι δεν είναι? Προφανώς και έχει ένα σχεδιασμό. Τον ψηλαφίζουμε εμείς τώρα, συζητώντας. Αυτός ο σχεδιασμός, ο οποίος φαίνεται έτσι πολύ μεθοδικός, πολύ μελετημένος, είναι ένας σχεδιασμός ο οποίος είναι σε κάποιες βάσεις και σε κάποιους κύκλους, όπως θα μπορούσαμε να πούμε. Ένας κύκλος είναι εδώ στα Βαλκάνια, άλλος ένας κύκλος είναι στην Ανατολική Μεσόγειο, άλλος ένας στην Μέση Ανατολή, ίσως και λίγο μέχρι και το κέρας της Αφρικής θα μπορούσαμε να πούμε. Έχει λοιπόν ένα ευρύτερο σχεδιασμό, ο οποίος εμείς τον βλέπουμε. Ποια είναι η δικιά σου, ας πούμε, εκτίμηση για το τι ακριβώς πάει να κάνει και το τι ακριβώς το ρεύμα της εποχής μπορεί να την ευνοήσει, ας το πούμε έτσι. Και εμείς τι πρέπει να κάνουμε φυσικά. Καταρχάς και μόνο από τη γεωγραφία της περιοχής είναι πολύ εύκολα κατανοητό ότι η Τουρκία σε ένα ευρύτερο στρατηγικό πλαίσιο προσπαθεί να πιάσει κάποια πολύ σημαντικά σημεία πνιγμού. Το πρώτο είναι το Σουέζ, ασφαλώς. Η Αίγυπτος είναι μια χώρα η οποία βρίσκεται στο στόχαστρο της Τουρκίας, έμεσα ή άμεσα, είτε ως συνεργάτης, το οποίο θα θέλαν οι Τούρκοι, είτε ως αντίπαλος, όπου οι Τούρκοι θα μπορούν εκεί να ασκήσουν άλλα μέτρα. Βλέπε μουσουλμανική αδελφότητα. Ακριβώς, μουσουλμανική αδελφότητα. Το δεύτερο είναι στην Ερυθρά Θάλασσα, γι' αυτό και οι Τούρκοι έχουν στήσει και τη βάση στη Σομαλία. Και μάλιστα προσπαθούν να στήσουν ένα τρίγωνο, αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Προσπαθούν να στήσουν ένα τρίγωνο ουσιαστικά Σομαλίας, Κατάρ και Πακιστάν, το οποίο αυτό τρίγωνο θα ασκεί επιρροή και στην Ερυθρά Θάλασσα, εμέσως στα στενά του Ορμούζ και φυσικά στο Σουέζ. Και από εκεί και πέρα είναι η ενεργειακή διάδρομη. Οπότε η Τουρκία, σε περίπτωση που θα μπορούσαμε να σχεδιάσουμε το πεδίο επιρροής της, θα λέγαμε ότι θέλει να στήσει ένα τρίγωνο το οποίο να ξεκινάει από την Ανατολική Μεσόγειο και το Αιγαίο συγκεκριμένα, να φτάνει μέχρι την Ερυθρά Θάλασσα και να τελειώνει στον Ινδικό ωκεανό. Έτσι ώστε να μπορέσει να πιάσει τα τρία βασικά σημεία πνιγμού,
Ορμούζ, Ερυθρά Θάλασσα, Σουέζ και φυσικά τους διαδρόμους, είτε αυτός ο διάδρομος λέγεται BRI σε συνεργασία με την Κίνα, είτε ο IMEC, τον οποίο IMEC τον πολεμάνε οι Τούρκοι φυσικά, για να έχουν και αυτοί ένα μερίδιο. Αυτό είναι το ευρύτερο γεωγραφικό πλαίσιο. Θέλει δηλαδή στις μεγαλύτερες δυνάμεις να το πουλήσει αυτή την επιρροή που θέλει ουσιαστικά να πετύχει. Θέλει ουσιαστικά πιο μετά να το πουλήσει σαν διπλωματικό χαρτί, κάπως σαν ότι εγώ ας πούμε εφόσον έχω καταφέρει θεωρητικά να τα ελέγχω κάπως αυτά τα πράγματα και να τα επηρεάζω, Αμερική ή Κίνα, ελάτε να μιλήσετε μαζί μου, ελάτε να τα βρούμε και να είμαι κι εγώ στο τραπέζι, ή κάντε μου τη χάρη και ξέρω εγώ το οτιδήποτε, ακούστε και εμένα. Ισχύει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό αυτό, διότι πρέπει να λάβεις υπόψη σου ότι αν η Τουρκία μπορέσει να τα ελέγξει αυτά τα σημεία, αυτόματα θα έχει και πρόσβαση στα κράτη της Κεντρικής Ασίας, τα οποία έχουν κάποια πολιτισμικά στοιχεία παρόμοια με την Τουρκία. Τουρανισμός κτλ. Ακριβώς. Τα κράτη αυτά, όπως καταλαβαίνεις, θα θέλουν δίωδο στις θάλασσες, τις οποίες θεωρητικά θα ελέγχει η Τουρκία. Άρα η Τουρκία ουσιαστικά θα μπορεί να ασκεί επιρροή στο κομμάτι της Κεντρικής Ασίας και Μέσης Ανατολής, η οποία επιρροή αυτή φυσικά μπορεί να μεταποληθεί στις μεγάλες δυνάμεις οι οποίες αυτή τη στιγμή απαρτίζουν το διεθνές σύστημα, δηλαδή τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα. Ασφαλώς αυτός είναι ένας από τους βασικούς στόχους. Θα προσφέρει υπηρεσίες, εννοείται, και στη Δύση με αυτόν τον τρόπο και στην Κίνα. Επομένως θα μπορέσει να παίξει το ρόλο μιας άτυπης Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, η οποία και αυτή τότε ευρισκόμενη σε αυτά τα γεωγραφικά πλαίσια μπορούσε να παίζει μπάλα, να το πούμε έτσι λαϊκά, με πάρα πολλούς δρόντες. Αυτό ακριβώς θέλει να κάνει η Τουρκία. Γι' αυτό ερχόμαστε σε αυτό το οποίο είπα στην αρχή, ότι οι Τούρκοι, μας αρέσει ή δεν μας αρέσει, έχουν εντάξει κάποια στοιχεία βυζαντινής εξωτερικής πολιτικής σε αυτό που θέλουν να κάνουν. Mm-hmm. Το αν θα το πετύχουν βέβαια είναι μια άλλη ιστορία και η Τουρκία, εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί εύκολα να πετύχει αυτά τα οποία θέλει. Θα ήθελε πάρα πολύ να έχει μεγαλύτερες δυνατότητες, όμως αυτή τη στιγμή για διάφορους λόγους δεν μπορεί να κάνει αυτά τα οποία πιστεύουμε ότι μπορεί να κάνει. Άσχετα του τι πουλάει σε εμάς και στον έξω κόσμο. Παρ' όλα αυτά να τις πιστώσουμε ότι κάνει προσπάθειες. Και εκεί ακριβώς είναι που εμείς θα πρέπει να έχουμε το νου μας. Πολύ ωραία. Εμείς τι κάνουμε, Αλέξανδρε? Τι κάνουμε και ποια είναι τα δικά μας, ας πούμε, δυνατά σημεία, τι θα μπορούσαμε ίσως να κάνουμε καλύτερα, είμαστε στην σωστή κατεύθυνση, πιστεύεις? Για κάνουμε ένα έτσι σχόλιο, μια εκτίμηση. Η Ελλάδα ανέκαθεν, και όταν λέω ανέκαθεν εννοώ από το 1940 και μετά, αν μπορούμε να θέσουμε ένα χρονικό όριο, αποφάσισε για διάφορους λόγους, οι οποίοι ήταν και κοινωνικοί και οικονομικοί και γενικότερα γεωπολιτικοί θα λέγαμε, αποφάσισε να ακολουθήσει μία τακτική απέναντι στην Τουρκία, η οποία ήταν, ας το πούμε έτσι, λίγο πιο συγκρατημένη. Αυτή η τακτική θεωρώ ότι πλέον, ειδικά από τα ήμια και μετά, έχει φτάσει πλέον σε ένα σημείο κορεσμού. Ασφαλώς και είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα να αλλάξει από τη μια μέρα στην άλλη. Γι' αυτό βλέπουμε ότι η Ελλάδα, παρότι κάνει κινήσεις, τις κάνει πάρα πολύ αργά. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι έτσι όπως τρέχουν τα πράγματα, ειδικά στη σύγχρονη εποχή με την ανάπτυξη των επικοινωνιών, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Ελλάδα θα πρέπει να κάνει κάποια βήματα πολύ πιο γρήγορα ή τέλος πάντων να δοκιμάσει κάποιες φορές να κάνει και άλματα, όχι μόνο βήματα. Θα σου πω ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, εν μέσω των συγκυριών, γιατί ορισμένα πράγματα είναι και συγκυριακά, προσπαθεί να δομήσει κάτι. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, σε συνεργασία με την Κύπρο και το Ισραήλ, έχει δημιουργήσει έναν άτυπο άξονα. Μπορεί αυτός ο άξονας μερικές φορές εμάς να μας φαίνεται ότι δεν λειτουργεί ή να μας φαίνεται δυσκίνητος, όμως πιστεύω ότι γίνονται πράγματα. Να αναφέρω χαρακτηριστικά κάποιες πληροφορίες οι οποίες είναι ανοιχτές προφανώς και τις ξέρουν όσοι ασχολούνται, ότι η πρόσφατη κίνηση, για παράδειγμα, του Ισραήλ να δώσει τα μπαράκ στην Κύπρο και ταυτόχρονα να έρθουν και τα spike στην Ελλάδα, είναι μια πάρα πολύ σημαντική στρατηγική κίνηση. Όπλα είναι αυτά, έτσι. Είναι όπλα, ακριβώς. Είναι όπλα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά για την άμυνά μας. Αν θέλετε την προσωπική μου εκτίμηση, σε αντίθεση με ό,τι λέγεται, δεν θεωρώ ότι η Τουρκία μπορεί εύκολα να μας κάνει τετελεσμένα στο Αιγαίο. Και το λέω αυτό γιατί αφορά πάρα πολύ κόσμο και ακούω διάφορες απόψεις. Η δική μου προσωπική εκτίμηση, το τονίζω, είναι ότι με τα spike και σε συνδυασμό με κάποια άλλα πραγματάκια, η Τουρκία θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνει τετελεσμένο στην Ελλάδα, στο Αιγαίο, στο περιβάλλον του Αιγαίου. Ναι.
Από εκεί και πέρα πάμε στην Ανατολική Μεσόγειο, που εκεί το παιχνίδι ανοίγει. Δώσε μου να κάνουμε να πω λίγο για τα Spike, ας πούμε. Μία λεπτομέρεια, ότι είναι όπλα τα οποία είναι και φθηνά και αποδοτικά. Δεν είναι μια ακριβή πλατφόρμα δισεκατομμυρίων. Είναι έτσι πυρομαχικά, έξυπνα και οικονομικά. Έτσι, Πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό αυτό να το πούμε, γιατί όταν πλέον πάει το μυαλό μας, ας πούμε, στο κομμάτι εξοπλιστικά, πάμε κατευθείαν σε μεγάλα κοστολόγια, ας πούμε. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν έξυπνες λύσεις, υπάρχουν παραδείγματα. Έχουμε μπει σε αυτή την οτροπία σιγά-σιγά. Κλείνει παρέθεση. Για πες μου για την Ανατολική Μεσόγειο. Τα Spikes, συγκεκριμένα, μιας και τα ανέφερες, είναι σαν να τα σχεδιάσαν οι Ισραηλινοί ακριβώς για την ελληνική περίσταση. Ναι. Είναι σαν να είναι σχεδιασμένα, κομμένα και ραμμένα για το περιβάλλον του Αιγαίου. Από εκεί και πέρα η Ελλάδα, θεωρώ εγώ, ότι με την αγορά των FDI, των γαλλικών φρεγατών, και των 2 Ιταλικών που λέμε ότι ενδιαφερόμαστε, πιστεύω ότι θα δώσει πάρα πολύ έμφαση στο κομμάτι της Ανατολικής Μεσογείου. Και εκεί το πράγμα ανοίγει. Γιατί ανοίγει? Διότι πολύ απλά εκεί θα μπλεχτούμε στα πόδια της Τουρκίας, εντός εισαγωγικών πάντα, και θα μπορέσουμε να κάνουμε μια προβολή ισχύως, η οποία προβολή ισχύως, εάν τη συνδυάσουμε με την Ισραηλινή ικανότητα, η οποία είναι αποδεδειγμένη επί του πεδίου, σίγουρα, και με την Κύπρο, η οποία και η Κύπρος σιγά σιγά κάνει κάποια βηματάκια, τα οποία δεν παίρνουν πάρα πολύ μεγάλη δημοσιότητα, όμως υπάρχουν. Ναι. Θεωρώ ότι τότε θα μπορέσουμε να δημιουργήσουμε έναν άξονα, ο οποίος θα διατρήσει τα τουρκικά σχέδια προφανώς και θα μπορέσει να εξασφαλίσει και στην Ευρώπη, εδώ είναι το πολύ μεγάλο στοίχημα, μία εναλλακτική ενεργειακή οδό. Ειδικά στη σύγχρονη εποχή που αυτή τη στιγμή η Ευρώπη διψάει για ενέργεια, και λόγω των ζητημάτων που έχουν προκύψει με τη Ρωσία και λόγω του ακριβού LNG που έρχεται από την Αμερική, πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και δεν πρέπει να την αφήσουμε να πάει ανεκμετάλλευτη, να μπορέσουμε να σύρουμε την Ευρώπη προς το μέρος μας μέσω των ενεργειακών συνεργειών που θα κάνουμε αυτά τα 3 κράτη, όπου ενέργεια φυσικά και ασφάλεια, για να μπορέσουμε ουσιαστικά να εξασφαλίσουμε το ενεργειακό μέλλον της Ευρώπης και όχι μόνο. Νομίζω ότι αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Και εδώ που φτάσαμε σε αυτό το σημείο, νομίζω ότι και οι ίδιοι Αμερικανοί έχουν δείξει σημάδια ότι αυτό θέλουν από την Ελλάδα. Δηλαδή, όταν οι αμερικανικές εταιρείες έρχονται και συζητάνε για τα οικόπεδα και τις εξορίξεις και να μπουν στο πλαίσιο της προμηθειών της Αμερικής από την Ευρώπη, στην Ευρώπη, να μπουν, ας πούμε, στο πλαίσιο και αυτές οι αμερικανικών συμφερόντων εξορίξεις, που θα είναι οι ελληνικές, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, νομίζω ότι εδώ φαίνεται ότι κάτι έχει στοχευθεί, κάτι έχει αποφασιστεί εν μέρει από κάποιες μεριές. Η αλήθεια είναι αυτή. Όπως έχω πει και πριν, στην Ελλάδα κάνουμε κάποια πράγματα πάρα πολύ αργά. Και λόγω του ότι έχουμε κάποιες θεσμικές αδυναμίες, υπάρχει μια σύγχυση για το τι ακριβώς θέλουμε να πετύχουμε. Είναι αλήθεια ότι για χρόνια η Ελλάδα δεν είχε στρατηγική. Να το πούμε ξεκάθαρα. Η στρατηγική μας φαίνεται να διαμορφώνεται σιγά σιγά λόγω συγκυριών. Αυτό φυσικά είναι κάτι το οποίο δεν μας αφορά άμεσα εφόσον πηγαίνουμε προς το στόχο. Αλλά αυτό το οποίο θα πρέπει να έχουμε στο νου μας είναι ότι η Ελλάδα για πάρα πολύ καιρό ήταν εκτός πλάνων, να το πούμε έτσι πάρα πολύ απλά. Δεν είχε κάποια ειδική στοχοθεσία, ήμασταν προσκολλημένοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να το πούμε αυτό. Και τώρα που βλέπουμε ότι ο ευρωπαϊκός άξονας, ειδικά ο γαλλογερμανικός άξονας, για να μιλήσουμε με γεωπολιτικούς όρους, έχει διασπαστεί, ας πούμε, σε ένα σημείο. Έχει διασπαστεί, έχει αποδυναμώσει, έχει πάρα πολύ σοβαρά εσωτερικά προβλήματα. Τώρα λοιπόν που εμείς το διαπιστώνουμε αυτό, κάνουμε μία στροφή, όσο και αν αυτό δεν φαίνεται, προς τον Ατλαντισμό, προς τον Ατλαντικό άξονα, ο οποίος είναι θαλάσσιος άξονας κατά κύριο λόγο. Και επειδή έχουμε και τη συγκυρία με τους Ισραηλινούς, οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικοί στρατηγικοί μας σύμμαχοι στην περιοχή, πιστεύω ότι ευθυγραμμιστήκαν οι πλανήτες για να μπορέσουμε επιτέλους να έχουμε ένα ρόλο. Είναι συγκυριακό, το επαναλαμβάνω, αλλά μπορούμε να το υπηρετήσουμε, πιστεύω. Από τη στιγμή που την πήρε αυτή την απόφαση η Ελλάδα και τέλος πάντων πάτησε το κουμπί με σιγουριά για να προχωρήσει, ας πούμε, θα έλεγε κανείς, ίσως το σκεφτεί, δεν ξέρω, μήπως κρατάμε την μπάλα χαμηλά μέχρι να εξοπλιστούμε καλύτερα, δηλαδή να έρθουν, όπως είπες, οι φρεγάτες
να είμαστε με τα αεροπλάνα να τελειώσει ο εξυγχρονισμός με τα Viper. Μήπως περιμένουμε να γίνουν κάποια πράγματα όσον αφορά αυτό το κομμάτι και μετά να, ας πούμε, όχι να ανεβάσουμε τους τόνους, αλλά να αλλάξουμε λίγο το προφίλ μας στην εξωτερική πολιτική? Πάρα πολύ έξυπνη σκέψη και πονηρή θα έλεγα. Προσωπικά το πιστεύω αυτό και αν μπορώ να το προεκτείνω λίγο και να πω μια προσωπική μου εκτίμηση, θα πω ότι πολλές φορές βλέπουμε στην Ελλάδα να μην γίνονται πράγματα και να απορούμε και να λέμε πού ακριβώς οδεύουμε. Νομίζω ότι είναι υπέρ μας ο αντίπαλος να βλέπει ότι εμείς δεν κάνουμε πολλά πράγματα σε ένα γενικότερο πλαίσιο. Αυτό το λέω τώρα τελείως έτσι αυθόρμητα. Θα πω ότι είμαι κοντά στο σκεπτικό σου. Πιστεύω ότι η Ελλάδα ορθώς προσπαθεί να κερδίζει χρόνο σε ορισμένες των περιπτώσεων. Ακριβώς γιατί μείναμε πάρα πολύ πίσω λόγω της οικονομικής κρίσης. Αυτό είναι κάτι που πάρα πολλοί το παραβλέπουν, ότι η 15ετής οικονομική κρίση, η οποία ως ένα σημείο συνεχίζει μέχρι και σήμερα, δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα στην Ελλάδα και στο επίπεδο της εξωτερικής πολιτικής. Επομένως, θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή τα βήματα τα οποία γίνονται είναι μεν αργά, όμως δείχνουν μια κατεύθυνση. Επομένως, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Ελλάδα, ναι, θέλει χρόνο για να εξοπλιστεί. Μας συμφέρει να δείχνουμε ώρες-ώρες ότι είμαστε ο ψόφιος κοριός, αλλά παρόλα αυτά από την πίσω πόρτα να κάνουμε διάφορα πραγματάκια τα οποία σε βάθος χρόνου θα μας βοηθήσουν. Επομένως, το σκεπτικό σου είναι καλό, συμφωνώ μαζί του και πιστεύω ότι έχει και μια βάση. Ωραία. Αυτή λοιπόν η λογική σκέψη δικιά μας, γιατί πριν λέγαμε για της Τουρκίας τη λογική σκέψη, και αυτές οι τελίτες προσπαθούμε να ενώσουμε, πού πιστεύεις ότι καταλήγουν? Δηλαδή είπαμε για την Τουρκία ότι θέλει να συνομιλεί με Ανατολή και Δύση κτλ. Εμείς τι θέλουμε ακριβώς να κάνουμε, αν πούμε ότι κάνουμε αυτό το συλλογισμό σαν χώρα? Εμείς αυτή τη στιγμή υπάρχει μια φράση την οποία εγώ προσωπικά έχω κουραστεί να την ακούω στην Ελλάδα, ίσως είναι και λίγο τετριμένη, προσπαθούμε να είμαστε ο πυλώνας σταθερότητας. Okay. Αυτό έχει μια βάση εάν αναλογιστούμε ότι τριγύρω μας γίνεται ο χαμός. Επομένως η Ελλάδα προσπαθεί να πλασαριστεί ως μια χώρα η οποία αν μη τι άλλο προσφέρει μια σιγουριά στην περιοχή, η οποία σιγουριά ηρίστο εμπαρόδο να πούμε ότι είναι και πάρα πολύ σημαντική για τους διάφορους επενδυτές παύλα επιχειρηματίες. Ένας επιχειρηματίας για να μπορέσει να επενδύσει κάπου θα πρέπει να έχει μια στοιχειώδη ασφάλεια, μια στοιχειώδη σιγουριά. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν η Ελλάδα είναι σημαντικό να προβάλλει αυτόν εδώ το ρόλο. Σε ένα ευρύτερο στρατηγικό πλαίσιο όμως, και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το λέμε και καλώς δεν το λέμε, αυτό είναι μια δικιά μας εκτίμηση που μπορούμε να κάνουμε τώρα οι δυο μας, μπορούμε να πούμε ότι η Ελλάδα σε βάθος χρόνου έχει σαν στόχο ουσιαστικά να ανατρέψει τα σχέδια της Τουρκίας. Πρέπει να το πούμε ξεκάθαρα πλέον ότι εάν η Τουρκία έχει αποφασίσει να είναι η περιφερειακή δύναμη της περιοχής και για να το πετύχει αυτό θα πρέπει να βάλει πόδι ακόμη και σε πράγματα τα οποία δεν είναι δικά της βάσει διεθνούς δικαίου, καταλήγουμε εξορισμού στο να λέμε ότι το σχέδιό μας είναι πλέον να ανατρέψουμε το δικό της σχέδιο. Εξάλλου, αυτό είναι μια δικιά μου προσωπική εκτίμηση, ότι η Τουρκία με την Ελλάδα είναι αλληλοαποκλειόμενες δυνάμεις και το παιχνίδι μας είναι μηδενικού αθροίσματος. Δηλαδή, όπου κερδίζουμε εμείς, χάνουν αυτοί και όπου κερδίζουν αυτοί, χάνουμε εμείς. Δεν υπάρχει δηλαδή ένας εύκολος συμβιβασμός με τη συγκεκριμένη δύναμη. Προφανώς θα είναι για πάντα γειτονές μας, προφανώς δεν μπορούμε να τους μετακινήσουμε αλλού, αλλά από εκεί πέρα θα πρέπει να είμαστε σίγουροι και να το χωνέψουμε επιτέλους ότι οι κινήσεις που κάνουμε στο πεδίο επηρεάζουν εμέσως ή ακόμη και άμεσα την Τουρκία. Και η Τουρκία αυτό δεν σημαίνει ότι θα το αποδεχτεί. Και από τη στιγμή που δεν το αποδέχεται η Τουρκία, θα πρέπει να είμαστε κι εμείς έτοιμοι διαχρονικά να μπορούμε αυτό να το ανατρέψουμε με διάφορες συνέργειες, όπως για παράδειγμα αυτή τη στιγμή κάνουμε με τους Ισραηλινούς. Αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα. Και όχι μόνο αυτό, νομίζω ότι ουσιαστικά τα σχέδια είναι κλιμακών της Τουρκίας, οι βλέψεις της Τουρκίας κλιμακώνονται συνεχώς. Άρα, άμα θες να τα ανατρέψεις όλα αυτά, πρέπει και εσύ να κλιμακώσεις τους μηχανισμούς αντίδρασής σου, έτσι. Άρα, άμα αυτή λοιπόν θέλει να γίνει υπερδύναμη, περιφερειακή, για να το ανατρέψει αυτό, έτσι, τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να έχεις φτάσει τη λογική σου αντίδραση μέχρι εκεί, μέχρι την περιφερειακή υπερδύναμη. Πόσα σημεία η περιφερειακή υπερδύναμη
θα την κοντράρεις. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο και εσύ να κοιτάξεις να γίνεις μία τύπου, συσσαγωγικά, υπερδύναμη περιφερειακή κι εσύ. Ακριβώς. Είναι ο άξονας ο οποίος είπαμε. Εάν δει κάποιος τον άξονα Ελλάδας, Κύπρου, Ισραήλ, θα διαπιστώσει ότι είναι μία εντός εισαγωγικών μίνι θαλάσσια αυτοκρατορία. Γιατί αυτά τα 3 σημεία είναι τόσο στρατηγικά τοποθετημένα, τα οποία ελέγχουν αφενός το Σουέζ, αφετέρου ελέγχουν τη Μέση Ανατολή και τις διόδους της, μέχρι και τη Βόρεια Αφρική. Επομένως, ο στρατηγικός αυτός άξονας είναι κάτι παραπάνω από μία απλή συνέργεια κρατών που απλά τα βρίσκουν. Και αυτό φαίνεται ξεκάθαρα και από τις Ισραηλινές επιχειρήσεις. Να θυμίσω σε αυτό το σημείο ότι οι Ισραηλινοί στον πρόσφατο πόλεμο που είχαν και με το Ιράν και στα εδάφη της Γάζας ανοίξανε 5 μέτωπα. Όταν λοιπόν ένα τόσο μικρό κράτος μπορεί να ανοίξει 5 μέτωπα ταυτόχρονα και να νικήσει, φαντάσου τι μπορεί να κάνει ένας άξονας ο οποίος θα αποτελείται από 3 κράτη, τα οποία θα έχουν και τη θαλάσσια ισχύ μέσα σε αυτό εδώ, και την αεροπορική ισχύ και τις πληροφορίες. Μιλάμε ουσιαστικά για έναν άξονα ο οποίος θα ασκεί ουσιαστική προβολή ισχύως. Πάρα πολύ χαίρομαι που ακούγονται τέτοια πράγματα στην κουβέντα μας τώρα εδώ, γιατί πραγματικά είναι κάτι που δεν το ακούμε να λέγεται έτσι πολύ συχνά. Και θέλω να το συνδυάσω με το κομμάτι τα φόντα, ας πούμε, τα ελληνικά, η Ελλάδα τι φόντα έχει, έχει φόντα, δηλαδή το μυαλό μας, εκτός από αυτά που έτσι αναθέτεις εδώ πέρα, είναι το κομμάτι με τις γεωτρήσεις και με το πλούτο που έχουμε, ας πούμε. Αυτό είναι ουσιαστικά ένα απόθεμα γεωπολιτικό επίσης. Έχουμε φόντα. Εσύ τι άλλα φόντα διαβλέπεις, ας πούμε, για την Ελλάδα? Καταρχάς, θα πρέπει να ξέρουμε ότι η Ελλάδα, και αυτό το φέρνω σε αντιδιαστολή με το τι κάνουν οι Ισραηλινοί, μ' αρέσει να μας συγκρίνουν, γιατί σαν κράτη έχουμε πάρα πολλές ομοιότητες. Και οι δυνατότητες που έχουν οι Ισραηλινοί θα μπορούσαμε να τις είχαμε και εμείς. Αναφέρω χαρακτηριστικά το πιο βασικό παράδειγμα. Οι Ισραηλινοί εργαλειοποιούν στο έπακρο τη διασπορά που έχουν ανά τον κόσμο και ειδικά τη διασπορά που έχουν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πολύ σωστά. Η Ελλάδα έχει εξίσου πολύ μεγάλη διασπορά και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εξίσου δυναμική πάνω κάτω με την αντίστοιχη Ισραηλινή. Τι κάνει το ένα κράτος? Το ένα κράτος επιδιώκει αυτό να το εργαλειοποιεί, επιδιώκει αυτό να το εκμεταλλεύεται στο έπακρο και ακόμη και να σέρνει την υπερδύναμη για να προστρέξει προς το μέρος του, ενώ η Ελλάδα για παράδειγμα δεν το κάνει. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα αυτό μπορεί να το κάνει. Θα μπορούσε η Ελλάδα να προσεγγίσει τους πληθυσμούς της, για παράδειγμα, ανά την Ευρώπη και την Αμερική, για να μπορέσει όχι μόνο να αντλήσει ανθρώπινο δυναμικό, που αυτό είναι το προφανές, θα μπορούσε να αντλήσει από πληροφορίες μέχρι εξειδίκευση, μέχρι νέα πράγματα, νέες ιδέες. Γενικότερα θα έπρεπε να καταστήσουμε τη διασπορά μας ως στρατιώτες της Ελλάδος. Για το Ισραήλ η διασπορά του είναι ένας δεύτερος στρατός. Αυτό οι Ισραηλοί το έχουν καταλάβει και το εφαρμόζουν. Σε ένα δεύτερο επίπεδο, όσο και αν αυτό ακουστεί κάπως, θα πω ότι η Ελλάδα έχει ανθρώπινο δυναμικό υψηλού επίπεδου. Πολύ σωστά. Ναι. Έχει ανθρώπινο δυναμικό το οποίο, εάν μπορέσει να προσελκύσει έστω και το 1%, για παράδειγμα από το εξωτερικό, ή να κρατήσει αυτό το οποίο παράγει από τα δικά της πανεπιστήμια εδώ, θα μπορούσε σε βάθος χρόνου αυτό να το εκμεταλλευτεί και να αυξήσει τα ποιοτικά της χαρακτηριστικά. Εξάλλου, αυτό το οποίο μας διαφοροποιεί από δυνάμεις όπως η Τουρκία, για παράδειγμα, η οποία έχει πολύ πληθυσμό, είναι η ποιότητα. Εμείς πρέπει να στραφούμε στην ποιότητα, σε ό,τι και να κάνουμε. Εάν στραφούμε στην ποιότητα, μπορούμε σε βάθος χρόνου να ανταπεξέλθουμε απέναντι στην ποσότητα. Νομίζω ότι αυτό είναι το σκεπτικό το οποίο θα πρέπει να έχουμε. Στο σημείο αυτό, παιδιά, να κάνω μια τοποθέτηση προϊόντος, γιατί τα πράγματα που λέει εδώ ο Αλέξανδρος είναι... Ουσιαστικά έγραψε ένα άρθρο τώρα πριν 2 μέρες, το οποίο λέει, το έχουμε ανεβάσει στην Epoch Times, λέγεται «Γιατί οι Έλληνες πάντα νικάνε». Και ουσιαστικά αναλύω αυτό το κομμάτι, το ότι εμείς πάντα ουσιαστικά ήμασταν λίγοι και ήμασταν πάντα πιο αποτελεσματικοί σε κρίσιμες καταστάσεις και ποιες είναι οι αιτίες, ας πούμε, και έχω βάλει, ας πούμε, το κομμάτι της γλώσσας και πώς η γλώσσα μας βοηθάει να σκεφτόμαστε out of the box και με καινοτομία, και έχει πάρα πολύ υπόβαθρο αυτό το άρθρο, είναι πάνω στην πίτα που λέμε. Κλείνει η τοποθέτηση προϊόντος, όποιος το ενδιαφέρει μπορεί να το δει.
Λοιπόν, είναι πολύ σωστό αυτό που λες. Νομίζω ότι όσον αφορά τη διασπορά είναι και το οικονομικό κομμάτι, το οποίο δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει όπως οι Ισραηλινοί. Τι θέλω να πω? Ότι οι Ισραηλινοί δίνουν λεφτά για να πάρουν λεφτά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλα τα λεφτά που κάνουν, δηλαδή κάναμε ένα άρθρο τώρα για το πώς ήρθαν στο Ισραήλ 250 νομοθέτες και πώς όλοι αυτοί από την Αμερική και πώς όλοι αυτοί ουσιαστικά ήταν κομμάτι της στρατηγικής τους, των Ισραηλινών και του lobby, του AIPAC, και το πώς, ας πούμε, να φτιάξουμε λίγο την εικόνα μας τώρα που ουσιαστικά έχει πληγεί με το κομμάτι της Γάζας και με τον πόλεμο εκεί πέρα. Και έλεγε μέσα, λοιπόν, οι πληροφορίες που μπόρεσα να βρω είναι ότι τους πληρώνουν οι νομοθέτες, τους πληρώνουν τα ταξιδιωτικά. Τους πηγαίνουν, τους κάνουν tour στα πολιτιστικά τους μνημεία. Τους έχουν ημερίδες, τους κάνουν τέτοια. Όταν λοιπόν κάνουν άλλα ταξίδια με αεροπλάνο, το λόμπι, το Ισραηλινό, τους καλύπτει τα έξοδα. Πάνε στην Ευρώπη, πάνε στην Αμερική, τους προσπαθεί να είναι δίπλα τους. Χαλάει λεφτά. Αυτά τα λεφτά δεν τα δίνει, δεν τα καίει. Θέλει να πάρει κάτι από αυτό. Και συνήθως αυτό που καταφέρει να πάρει, όπως καταλαβαίνω εγώ, είναι να παίρνει εξοπλιστικά σε καλές τιμές, μπορεί να παίρνει επιδοτήσεις από την Αμερική, έτσι, παίρνει κάτι, παίρνει μια εύνοια, παίρνει κάποια πράγματα. Άρα αυτό μεταφράζεται και σε μπορεί να πάρει προστασία, μπορεί να, ας πούμε, να έχουν σταθμεύσει κάποια αμερικάνικα πλοία εδώ κοντά και να προστατεύουν το Ισραήλ, εμέσως πλησαφώς. Οπότε κάτι κερδίζει. Αυτό νομίζω ότι θα είναι κάτι το οποίο θα μπορούσαμε να το εξελίξουμε. Στο κομμάτι δηλαδή που είπες για τη διασπορά και πώς μπορούμε να το... Έχει περιθώρια να δώσουμε λεφτά για να πάρουμε με το σωστό και νόμιμο τρόπο, έτσι. Σε αυτό το οποίο λες, εντωμεταξύ μου έρχεται μία σκέψη στο νου. Γιατί την έχω διαβάσει και από πάρα πολλούς Τούρκους. Οι Τούρκοι λένε το εξής, ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να τα βάλει με την Τουρκία και γι' αυτό προστρέχει σε άλλες δυνάμεις. Θα σας πω κάτι. Στις διεθνείς σχέσεις δεν υπάρχει το νταϊλίκι όπως το έχουμε στην κανονική ζωή. Δεν υπάρχει δηλαδή το ηθικό πλαίσιο για να μπορέσουν να νικήσουν έναν αντίπαλο. Αυτό γιατί το λέω? Γιατί η Ελλάδα, εάν μπορούσε για παράδειγμα να σύρει μια δύναμη όπως την Αμερική προς το μέρος της, θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο να το κάνει. Να αναφέρω ένα ιστορικό παράδειγμα. Στη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων, η Ελλάδα μπόρεσε να προσελκύσει τη Βουλγαρία, η οποία Βουλγαρία τότε ήταν πάρα πολύ σημαντικός αντίπαλος για τα συμφέροντά μας, διότι απειλούσε ελληνικούς πληθυσμούς και ήθελε στρατηγικά μας εδάφη. Και παρόλα αυτά τότε η Ελλάδα τους πλησίασε, τους έκανε συμμάχους, σπάσαν αυτοί τα μούτρα τους, να το πω έτσι πάρα πολύ λαϊκά, στο μέτωπο με τους Τούρκους. Η Ελλάδα μέσω της ποιότητας, δηλαδή πολεμικό ναυτικό, μπόρεσε να κάνει πολύ πιο απλές επιχειρήσεις και να δώσει υποστήριξη στους Βουλγάρους. Αυτοί κατατρίβησαν με τους Οθωμανούς και στο δεύτερο Βαλκανικό κάναμε και εμείς το καθήκον μας. Τι γίνεται όμως? Είχαμε πάρει μια εχθρική δύναμη, τη βάλαμε να χτυπηθεί με τον αντίπαλό μας, δηλαδή τους Οθωμανούς, και μετά όταν χρειάστηκε και εμείς κάναμε το καθήκον μας. Αυτό σημαίνει ότι εάν μπορούμε εμείς να βάλουμε άλλους παίχτες να χτυπηθούν με την Τουρκία, εγώ προσωπικά το βρίσκω σαν κάτι πάρα πολύ έξυπνο και κάτι πάρα πολύ καλό. Είναι η βυζαντινή στρατηγική ουσιαστικά. Οι Βυζαντινοί ουσιαστικά τι κάνανε? Σε πάρα πολλές των περιπτώσεων δεν θυσίαζαν τους πολύτιμους στρατιώτες τους, όπως πολύτιμοι είναι και οι δικοί μας στρατιώτες τη δεδομένη χρονική στιγμή, αλλά τι κάνανε? Επιδοτούσαν άλλους λαούς, ακόμη και αντίπαλους λαούς, να επιτεθούν στον άμεσο εχθρό τους. Και κάπως έτσι νικάγανε και επιβιώσαν για 1000 χρόνια. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο να μην το κάνουμε κι εμείς. Ναι, πολύ σωστά. Γενικά υπάρχει ένας κινησμός σε αυτά τα ζητήματα. Εννοείται ότι μπορεί να μην το κάνεις εσύ, θα το κάνει ο άλλος. Βλέπε Ιράν, βλέπε Κίνα, βλέπε ποιον θες τώρα. Όλοι κάπως έτσι λειτουργούν. Ωραία. Ένα άλλο πλεονέκτημα που μου έρχεται στο μυαλό, τώρα που λέμε έτσι για πλεονεκτήματα και φόντα για υποδομές, ας πούμε, της Ελλάδας, είναι το κομμάτι, ας πούμε, της γεωγραφίας του Αιγαίου,
της γεωμορφολογίας του Αιγαίου, το οποίο, εντάξει, έχουν μιλήσει πολλοί ειδικοί άνθρωποι γι' αυτό και για το πόσο ουσιαστικά είναι τα νησιά με σαββήθιστα αεροπλανοφόρα. Τι άλλο σε αυτό το σκεπτικό έτσι έρχεται και εσένα στο μυαλό σου να το παραθέσουμε εδώ πέρα, αφού έχουμε ανοίξει αυτή την κουβέντα? Τι άλλο θα μπορούσε να είναι ένα πλεονέκτημα, ένα game changer που έχει η Ελλάδα και ενδεχομένως δεν το έχει ακόμη ενεργοποιήσει? Καταρχάς, θα πρέπει να έχουμε στο νόμο μας ότι αυτό το οποίο είχε πει ο πρώην αρχηγός ΓΕΘΑ, ο κύριος Φλόρος, ότι δηλαδή σε ενδεχόμενη σημειακή κατάσταση, σε ενδεχόμενο σημειακό επεισόδιο, εμείς θα κλιμακώσουμε από τον Εύρο μέχρι το Καστελόριζο. Νομίζω ότι αυτό είναι ο νούμερο ένα παράγοντας αποτροπής που μπορεί να κάνει η Ελλάδα. Καλός ή κακός, και αυτό είναι καλό να το έχουμε στο νου μας, γιατί ακούμε συνέχεια τι μπορεί να μας κάνει η Τουρκία, αλλά δεν συζητάμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς στην Τουρκία. Πολύ ωραία. Ίσως αυτό είναι και καλό βέβαια για εμάς. Παρ' όλα αυτά, θα πω ότι τα οικονομικά κέντρα της Τουρκίας είναι πάρα πολύ κοντά μας. Αναφέρομαι στη Σμύρνη, αναφέρομαι στην Κωνσταντινούπολη. Mm-hmm. Η Τουρκία, καλώς ή κακώς, δεν έχει τόσο πολύ εκτεταμένη αεράμινα. Γι' αυτό ήθελε και τους S-400. Ακριβώς, όπως έχει η Ελλάδα. Τώρα εγώ δίνω ιδέες, ο καθένας μπορεί να κάνει τους δικούς του συνειρμούς, έτσι. Ναι, εννοείται. Και από εκεί και πέρα φάνηκε επί του πεδίου, γιατί έχουμε το πρόσφατο παράδειγμα των Ισραηλινών, πως η πολεμική αεροπορία δύναται να κατορθώσει τόσο πολύ σημαντικά πλήγματα, τα οποία μπορούν ουσιαστικά να κάμψουν την αντίσταση ακόμη και ενός μεγάλου κράτους. Είδαμε για παράδειγμα ότι στον 12ήμερο πόλεμο μεταξύ Ιράν και Ισραήλ, το Ισραήλ μπόρεσε να καταστρέψει ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος του βαλιστικού προγράμματος του Ιράν. Δεν το καταστρέψει ολόκληρο, για να προλάβω ορισμένους, αλλά το πλήγμα για 12 ημέρες πολέμου ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Επομένως, όταν μια χώρα όπως η Ελλάδα έχει δώσει τα πάντα κυριολεκτικά στην πολεμική αεροπορία, ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος του αμυντικού προϋπολογισμού μας πηγαίνει στην πολεμική αεροπορία για να έχουμε αυτό το υψηλότερο επίπεδο. Όταν λοιπόν μια χώρα όπως η Ελλάδα έχει ένα τέτοιο όπλο και υπάρχει εγκύτητα μεταξύ των εδαφών μας με τα οικονομικά κέντρα της Τουρκίας, αφήνω στη φαντασία του καθενός που θα μας ακούσει να φανταστεί τι θα γίνει εάν οι Έλληνες πάρουν απόφαση να κάνουν ένα παραπάνω βήμα. Σε περίπτωση φυσικά που η Τουρκία επιλέξει να κάνει το απονενοημένο. Ναι. Γι' αυτό κιόλας εγώ είπα και στην αρχή της συζήτησής μας ότι δεν θεωρώ ότι η Τουρκία θέλει να τα βάλει άμεσα με την Ελλάδα. Η Τουρκία ακολουθεί τον Οθωμανικό πολιορκητικό τρόπο, ο οποίος είναι εξίσου επικίνδυνος και ύπουλος, αλλά τη δεδομένη χρονική στιγμή, ειδικά έτσι όπως είναι το διεθνές πεδίο, δεν ξέρω κατά πόσο θα συνέφερε την Τουρκία να μπορούσε να κάνει μια απονενοημένη κίνηση. Επομένως, το πλεονέκτημα της Ελλάδος είναι ποιοτικό, όπως είπαμε και στην αρχή, και τη δεδομένη χρονική στιγμή, ελέω και τις συνεργασίες που έχουμε με το Ισραήλ, νομίζω ότι αυτό συνιστά έναν πολύ δύσκολο παράγοντα για την Τουρκία. Είναι ένα δύσκολο ένιγμα να το επιλύσει η Τουρκία, εάν θέλει να κάνει κάτι. Και νομίζω ότι πριν αυτά έτσι ξετυλιχτούν και όπως έχουν διαμορφωθεί τώρα, το 2020 κάπως το προσπάθησε να το κάνει και την πάτησε. Ακριβώς. Θα χαίρομαι που το αναφέρεις, γιατί το 2020 είναι ένα σημείο ορόσημο, διότι η Τουρκία τότε προσπάθησε και με την κρίση του Oruç Reis, για να είμαι πιο σωστός, και στον Εύρο, με τον υβριδικό πόλεμο που μας άνοιξε, προσπάθησε ουσιαστικά να τεστάρει την Ελλάδα. Εάν λοιπόν η Ελλάδα τότε, με εκείνες τις καταστάσεις, μπόρεσε καλώς ή κακώς να πετύχει μία αποτροπή, ή αν όχι αποτροπή, να μπορέσει να απορροφήσει την επιθετική εντός εισαγωγικών ενέργεια της Τουρκίας, φανταστείτε τι θα μπορούσαμε να κάνουμε τώρα, για παράδειγμα. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το σκεφτόμαστε, κυρίως για να βλέπουμε ότι η Ελλάδα δεν είναι μια γυμνή χώρα. Αυτό το τονίζω πάρα πολύ, γιατί ακούω στον δημόσιο διάλογο πολλές φορές διάφορα επιχειρήματα, τα οποία εάν τα ακούσει ο μέσος άνθρωπος θα πιστέψει ότι η χώρα είναι ξεβράκωτη. Να το πούμε έτσι πάρα πολύ απλά. Ναι. Η χώρα δεν είναι γυμνή, το πιστεύω. Ναι, και μόνο να σκεφτούμε το γεγονός ότι αν στην επακούμβηση της φρεγάτας δεν ήταν, ας πούμε, η τουρκική φρεγάτα, αλλά ήταν η ελληνική, η οποία την είχαν χτυπήσει, γιατί ουσιαστικά αυτό έχει διαρρεύσει, ότι αυτό προσπάθησαν να κάνουν οι Τούρκοι εκείνη την ημέρα. Αν είχε συμβεί αυτό,
θα είχαμε μια άλλη κατάσταση. Ίσως λέω, θα είχαμε μια άλλη κατάσταση, η οποία θα έχει αλλάξει δηλαδή όντως είναι κομβικό σημείο εκείνο. Εντάξει, νομίζω ότι έχουμε πει πάρα πολλά για τα ελληνοτουρκικά. Νομίζω έχουμε βάλει και τα υπέρ και τα κατά και τις δύο πλευρές. Σε αυτό το σημείο να πω ότι η Τουρκία είναι μια δύναμη την οποία δεν πρέπει να υποτιμούμε. Γιατί παρά τα όσα λέμε, να μην ξεχνάμε το εξής, ότι οι Τούρκοι έχουν ενσωματώσει, όπως είπαμε, πολλά στοιχεία της βυζαντινής στρατηγικής. Είναι μια χώρα μεγάλη, ελέγχουν πληθυσμούς στα εδάφη τους πάρα πολύ διαφορετικούς μεταξύ τους και τους ελέγχουν αποτελεσματικά. Και παρόλα αυτά μπορούν να κάνουν και αυτή τη δικιά τους προβολή ισχύως σε διάφορα μέτωπα. Είναι μια δύναμη που δεν πρέπει να υποτιμάται. Τους έχουμε 1000 χρόνια απέναντί μας, το ξανατονίζω. Δεν πρέπει να τους υποτιμούμε και δεν είναι σίγουρα μια χώρα τυπική της Μέσης Ανατολής. Έχουν και αυτοί πάρα πολλά πλεονεκτήματα, τα οποία φυσικά τα γνωρίζουμε και αυτό το τονίζω πάρα πολύ έτσι έντονα για να μας μείνει στο νου, ότι είναι μια δύναμη την οποία θα πρέπει να την αντιμετωπίζουμε με σύνεση και με προσοχή. Τώρα που τα έλεγες αυτά, σκεφτόμουν το κομμάτι της Σομαλίας, γιατί ουσιαστικά η Σομαλία εκεί που είναι, μέσα σε αυτό το στενό, έτσι, αν για τον οποιοδήποτε λόγο αποφασίσει ότι η Τουρκία, ας πούμε, λέγω τώρα ένα παράδειγμα από το μυαλό μου που μπορεί να είναι και τρελό, αλλά μπορεί και να μην είναι, ας πούμε ότι αποφασίσει να χρηματοδοτήσει εξτρεμιστές, οι οποίοι μπορεί να λειτουργούν σαν τους Χούθι, βλέπε τώρα, και κάνουν πειρατείες, δηλαδή ενοχλούν το διεθνές εμπόριο. Αυτό είναι ένα χαρτί το οποίο μπορεί να επηρεάσει πάρα πολύ την κατάσταση παγκοσμίως. Το γεγονός ότι ίσως φτάσει να έχει μια τέτοια δυνατότητα η Τουρκία δεν είναι απλό πράγμα. Έτσι. Και πάμε τώρα λοιπόν λίγο πιο ευρύτερα εδώ στην περιοχή και να φτάσουμε μέχρι από εδώ που είμαστε μέχρι και την Ινδία, μέχρι εκεί ας πούμε, μην το πάμε παραπέρα, και να δούμε λίγο τι γίνεται, γιατί βλέπεις τώρα, η Ινδία έχει ουσιαστικά έχει έρθει κοντά σε αυτόν τον άξονα για τον οποίο μιλάς, Ισραήλ, Κύπρος, Ελλάδα, που είναι μια τεράστια χώρα, μια υπερδύναμη της εποχής μας, η οποία συνομιλεί με την Ελλάδα, κάνουν κοινές ασκήσεις, δείχνει συνέχεια τη διάθεσή της για συνεργασία, και βλέπουμε και ένα ατελείωτο παιχνίδι και μια ατελείωτη ανακατανομή στο ενδιάμεσο, δηλαδή στην Κεντρική Ασία, στη Μέση Ανατολή κτλ. Για πες μου λοιπόν τι βλέπεις, μια αρχική εικόνα, μια αρχική εκτίμηση για το τι γίνεται και πού πάνε τα πράγματα, γιατί φαίνεται ότι έχουν ξεκινήσει πολύ εντατικά κάποια πράγματα να γίνονται. Καταρχάς να πω ότι η Ινδία, παρά το δυναμικό της αυτή τη στιγμή, απέχει πάρα πολύ από το να χαρακτηριστεί μεγάλη δύναμη. Για να χαρακτηριστείς μεγάλη δύναμη πρέπει να έχεις κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, τα οποία για την ώρα η Ινδία δεν τα έχει, αλλά έχει πάρα πολύ σημαντικό δυναμικό, μπορώ να πω. Η Ινδία αυτή τη στιγμή προσπαθεί να κάνει το εξής. Σε πρώτο βαθμό προσπαθεί να αναδειχθεί ως μια εμπορική ναυτική δύναμη. Το τελευταίο χρονικό διάστημα, και αυτά τα γνωρίζω λόγω και της άμεσης ενασχόλησής μου με τον ναυτιλιακό τομέα, να το πούμε σε αυτό το σημείο. Θέλεις να μας πεις κάποια πράγματα γι' αυτό, λίγο μια μικρή, έτσι, γιατί πολλοί κόσμος δεν ξέρει ότι είσαι επαγγελματίας, αναλυτής και ότι έχεις μια ανασχόληση στο χώρο. Για θέλεις να μας πεις έτσι δύο πολύ αναφορικά, όσα θέλεις. Αυτό το οποίο μπορώ να πω είναι ότι εγώ εργάζομαι στον τομέα των ναυτιλιακών σε επίπεδο ειδησιογραφίας και πληροφοριών και ανάλυσης. Επομένως, η άμεση ενασχόλησή μου είναι να μελετάω και τις διάφορες εμπορικές διαδρομές οι οποίες αναπτύσσονται τώρα, οι οποίες είναι και καινούριες, και φυσικά να μελετάω πέρα από τους λιμένες και το δυναμικό χωρών οι οποίες θέλουν να μπουν στον παγκόσμιο εμπορικό χάρτη. Η Ινδία είναι μια πάρα πολύ σημαντική χώρα, η οποία το τελευταίο χρονικό διάστημα έχει εκπονήσει πλάνα χρηματοδότησης για όλα τα λιμάνια της, και να αναφέρω ότι πρόσφατα πήρε και ένα συμβόλαιο για να κατασκευάσει πλοία. Για πρώτη φορά στα χρονικά η Ινδία θα κατασκευάσει 6 πλοία για μια γαλλική εταιρεία. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα. Γιατί πολύ απλά η Ινδία θεωρώ ότι θα αποτελέσει μαζί με την Ιαπωνία και την Κορέα ένα πλέγμα δυνάμεων οι οποίες θα πάρουν πάρα πολύ μεγάλη ενίσχυση στο ναυπηγοκατασκευαστικό τομέα για να ανταπεξέλθουν απέναντι στην Κίνα. Η Κίνα, να πούμε ότι σε αυτό το σημείο είναι η νούμερο 1 χώρα αυτή τη στιγμή σε κατασκευή πλοίων. Έχει περίπου
το 53% της παγκόσμιας παραγωγής πλοίων. Επομένως, οι Αμερικανοί, θεωρώ, θα προσπαθήσουν να κάνουν το λεγόμενο outsourcing που λένε στα αγγλικά, δηλαδή να πρημοδοτήσουν χώρες όπως η Ινδία, η Ιαπωνία και η Κορέα, οι οποίες ήδη έχουν ναυπηγοκατασκευαστικό τομέα. Και πολύ καλό. Και πολύ καλό, με πάρα πολύ εξειδίκευση. Και να πρημοδοτήσουν την Ινδία, η οποία η Ινδία αυτή τη στιγμή έχει τουλάχιστον 7 ναυπηγεία, από όσο θυμάμαι, αν θυμάμαι καλά, στα οποία ναυπηγεία θα ξεκινήσουν να κατασκευάζονται εμπορικά και όχι μόνο πλοία. Επομένως, η Ινδία πάει να αναδειχθεί σε πρώτη φάση σε μια εμπορική δύναμη. Από εκεί και πέρα η Ινδία, το δεύτερο βήμα το οποίο θα έχει να κάνει είναι να βρει αγορές. Γιατί δεν ωφελεί να είσαι μια εμπορική δύναμη χωρίς να έχεις αγορές. Εδώ μπαίνει το ζήτημα του IMEC. Υπάρχει αυτό το σχέδιο, το οποίο σχέδιο αυτή τη στιγμή θα σας πω με σιγουριά ότι δεν είναι κάπου καταγεγραμμένο, δεν υλοποιείται σε απόλυτο συντονισμό. Υπάρχουν πάρα πολλά σκαμπανεβάσματα και γενικότερα υπάρχει ένα ζήτημα ποιος θα αναλάβει για παράδειγμα την ασφάλεια της μεγάλης περιοχής αυτής, γιατί φανταστείτε ότι ο IMEC θα περιλαμβάνει όλα τα κράτη του κόλπου σχεδόν, τα πιο σημαντικά, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και Σαουδική Αραβία σίγουρα, θα φτάνει μέχρι το Ισραήλ και από εκεί πέρα μπλέκεται η Ελλάδα, η Κύπρος και η Ιταλία. Επομένως, μιλάμε για ένα ευρύ πλέγμα εμπορικών κόμβων, το οποίο όμως πλέγμα έχει και πάρα πολλά ζητήματα ασφαλείας. Επομένως, είναι θέμα το ποιος θα εγγυηθεί την ασφάλεια και αυτά που σας λέω προβληματίζουν τους έχοντες στα ηνία και αυτούς που θα πάρουν τις αποφάσεις. Παρ' όλα αυτά, η Ινδία φαίνεται ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα προσπαθεί να ξεμητήσει λίγο παραπάνω. Γι' αυτό κιόλας κάνει ασκήσεις με το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Εδώ έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική ευκαιρία, την οποία την έχω ξαναπεί, την καταθέτω και εδώ, ότι η Ελλάδα για μένα θα πρέπει να γίνει ο εκπαιδευτής των Ινδών σε ζητήματα ναυτικού πολέμου, όπως και η Ελλάδα θα πρέπει να είναι ο εκπαιδευτής του Αραβικού στρατού, της Σαουδικής Αραβίας, με την οποία έχουμε και εκεί συνεργασία και θεωρώ ότι μπορούμε να τους προσφέρουμε τεχνογνωσία. Και γενικότερα η Ελλάδα να μπορέσει να αποτελέσει τον πάτρονα μαζί με το Ισραήλ, ο οποίος θα ενισχύσει αυτές τις χώρες οι οποίες τώρα κάνουν τα πρώτα τους βήματα στην εμπορική ναυτιλία και όχι μόνο, έτσι ώστε να τους ενισχύσει ζητήματα ασφαλείας. Εκεί είναι το οποίο, ο τόπος στον οποίο θα πρέπει να επενδύσουμε, πιστεύω. Ωραία, ωραία. Οπότε ουσιαστικά η Ινδία κάνει τα πρώτα της βήματα. Αυτό κρατάω από την όλη ιστορία. Ένα πολύ μεγάλο έργο που εναποτίθεται, λόγια των IMEC, που ουσιαστικά εναποτίθεται σε κάποιες χώρες οι οποίες πρέπει να ανεβούν επίπεδο με κάποιο τρόπο, βλέπω και καταλαβαίνω, και στο μεσοδιάστημα ένας ολόκληρος μήλος καταστάσεων, δηλαδή τώρα αυτό που γίνεται Συρία, Ιράκ, Κούρδοι, Μπαλούχοι, πώς λέγονται αυτοί, φαίνεται ότι υπάρχει ένα σχέδιο αμερικανικό, έτσι, που ευθυγραμμίζεται με όλους αυτούς και θέλει να τους βάλει, ας πούμε, σε μια σειρά. Για πες μου, τι βλέπεις εκεί πέρα, τις δυνάμεις, τις αντιδράσεις, όλα αυτά? Καταρχάς να ξεκινήσουμε από το προφανές ότι το σχέδιο αυτό, για όσους γνωρίζουν, αντιτίθεται άμεσα στον BRI της Κίνας. Που είναι το αντίστοιχο κόνσεπτ. Είναι το αντίστοιχο κόνσεπτ. Η χερσαία του διαδρομή είναι πολύ πιο πετυχημένη, προφανώς, γιατί στηρίζεται πάνω στον παλαιό δρόμο του μεταξιού. Όμως οι Κινέζοι το έχουν πάει ένα βήμα παραπέρα και έχουν επενδύσει σε διάφορα λιμάνια ανά την Ιφίλιο με σκοπό να δημιουργήσουν ένα πλέγμα εμπορικό το οποίο θα στηρίζεται σε αυτό που λέγεται στη διεθνή βιβλιογραφία dual use. Dual use ports και dual use ships, δηλαδή πλοία και λιμάνια τα οποία θα είναι διτής χρήσης. Όταν λέω διτής χρήσης εννοώ θα μπορούν να μετατραπούν και σε πολεμικά πλοία ή αντίστοιχα λιμάνια τα οποία θα υποστηρίζουν πολεμικές επιχειρήσεις. Αυτό είναι ένα σχέδιο των Κινέζων. Οι Κινέζοι γενικώς είναι πάρα πολύ υπέρ της σύνδεξης μεταξύ εμπορικού τομέα και πολεμικού τομέα. Civil Military Fusion λέγεται, για όσους θέλουν να ψάξουν. Εδώ να πούμε ότι για να δώσουμε μια εικόνα είναι πάρα πολύ εύκολο σε ένα κοντεϊνεράδικο να βάλουν μέσα πυράβλους και να ανοίγουν οι πύραυλοι και να βγαίνει, ας πούμε, ένα τύπου χιμάρς. Φυσικά. Ένα MLRS, πώς τα λένε, και να στέλνει κατευθυνόμενους πυράβλους και ρουκέτες. Και χώρες, για παράδειγμα, όπως το Ιράν, τα έχουν ήδη δοκιμάσει αυτά. Υπάρχουν μελέτες οι οποίες δείχνουν αυτό ακριβώς, ότι από εμπορικά πλοία μπορείς να εκτοξεύεις μία πανδρομένα, για παράδειγμα, να δημιουργήσεις μικρούς
αεροπορικούς διαδρόμους, από τους οποίους θα εκτοξεύονται μικρά μη επανδρομένα. Μπορείς να δημιουργήσεις κοντέινερ, όπως είπες πολύ σωστά, τα οποία θα κρύβουν μέσα πυράβλους, και αυτό δημιουργεί ένα περιβάλλον το οποίο είναι το λιγότερο ρευστό και επικίνδυνο, θα έλεγα. Επομένως, η BRI πρέπει να στοχευτεί από αυτό το σχέδιο αναγκαστικά, και γι' αυτό κιόλας οι ΗΠΑ θέλουν να πρημοδοτήσουν την Ινδία. Όμως η Ινδία ακόμη έχει να κάνει πάρα πολλά βήματα. Γιατί η Ινδία έχει να αντιμετωπίσει εντωμεταξύ και άλλους περιφερειακούς δρόντες, οι οποίοι λειτουργούν ως πρόξη των Κινέζων. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Πακιστάν. Η πρόσφατη διαμάχη με το Κασμίρ δεν ξεκίνησε τυχαία. Δεν ξεκίνησε καθόλου τυχαία. Σαν κόφτης ήταν. Ήτανε σαν κόφτης, και να προσθέσω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε γίνονται και πραγματάκια στα αφγανικά και τα πακιστανικά σύνορα. Σαν αντίπεινα τύπου. Δεν είναι μόνο αντίπεινα. Το τελευταίο χρονικό διάστημα η Ινδία έστειλε αντιπροσώπους στο Αφγανιστάν για να υπογράψουν μια σειρά από συμφωνίες, οι οποίες συμφωνίες ουσιαστικά θα περιλαμβάνανε και την αναδρομολόγηση από το Αφγανιστάν προς το λιμάνι της Τσαμπαχάρ στο Ιράν, το οποίο είναι Ινδικών συμφερόντων. Αυτόματα αυτό σημαίνει ότι λιμάνια όπως το Γκουαντάρ και το Καράτσι στο Πακιστάν, επιδοτούμενα από τους Κινέζους, θα μέναν εκτός. Επομένως, αυτά τα λέω για να διαπιστώσει ο καθένας ότι το παιχνίδι το εμπορικό είναι τόσο μεγάλο και τα συμφέροντα είναι τόσο πολύ υψηλά, που δύναται πραγματικά να τινάξουν στον αέρα ολόκληρες περιοχές. Γι' αυτό πιστεύω ότι το παιχνίδι δεν θα είναι εύκολο, και είναι πάρα πολύ δύσκολο για την ώρα να προβλέψουμε το πού ακριβώς θα κάτσει η μπίλια. Επίσης, να πούμε κάτι εδώ πέρα, γιατί μπήκαμε κατευθείαν, ξεκινήσαμε και μιλάγαμε για εμπορικούς δρόμους και κατευθείαν μιλήσαμε για πολεμικές καταστάσεις, ας πούμε, το οποίο σε κάποιου, ας πούμε, το μυαλό μπορεί να φαντάζει ακραίο, αλλά να πούμε κάτι και να εξισώσουμε κάτι πολύ σημαντικό, ότι η πολεμική ισχύς και η οικονομική ισχύς καταλήγουν στην ισχύ. Είναι ένα πράγμα, δηλαδή όποιος έχει ισχύ, είτε η πολεμική είτε η οικονομική, ουσιαστικά μπορεί να την επιβάλλει κιόλας. Το λέω έτσι πολύ μπακάλικα και πολύ ωραία. Οπότε έχουμε μια κατάσταση που θα ήθελα να σε ρωτήσω και πιο μετά, αλλά αφού ανοίξαμε την Ινδία τόσο πολύ και μου λες όλα αυτά τα πολύ ωραία πράγματα, και θέλω να μου λες τέτοια πράγματα, ο λόγος που σε ακούω πολλές φορές, το λέω και στον κόσμο, είναι γιατί συνέχεια πάντα έχεις λεπτομέρειες τέτοιου τύπου, οι οποίες είναι πάντα σου αλλάζουν την οπτική, και πάντα έχεις πάρα πολύ εύστοχες, τα υπογραμμίζεις πάρα πολύ ωραία. Τι πιστεύεις λοιπόν ότι η Ινδία, ας πούμε, είναι και στο BRICS, έτσι? Θέλει να κάνει και το IMEC, θέλει να κάνει και το BRICS. Πώς θα τα ισορροπήσει, τι βλέπεις εκεί πέρα? Είναι μια δύσκολη εξίσωση, και αυτό το λέω όχι τυχαία, διότι το τελευταίο χρονικό διάστημα υπήρχαν πάρα πολλές διαμάχες μεταξύ Αμερικανών και Ινδών. Οι Αμερικανοί συγκεκριμένα πιέζουν την Ινδία να απεξαρτητοποιηθεί από το ρωσικό πετρέλαιο. Αυτό είναι κάτι το οποίο ξενίζει στους Ινδούς, γιατί οι Ινδοί λένε ότι ποτέ δεν είχαν πρόβλημα, για παράδειγμα, με τη Ρωσία. Και στο δικό τους σκεπτικό δεν σημαίνει ότι επειδή η Ευρώπη, για παράδειγμα, έχει πρόβλημα με τη Ρωσία, ότι πρέπει αυτόματα να αποκτήσει πρόβλημα και η Ινδία. Συν το γεγονός ότι η Ινδία εκμεταλλεύεται τη δεδομένη χρονική στιγμή την δύσκολη κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η Ρωσία και παίρνει πιο φτηνά το πετρέλαιο. Επομένως, μπαίνουν και τα συμφέροντα πίσω από αυτές τις συζητήσεις. Και εδώ είναι το μεγάλο στοίχημα. Η Ινδία, ακριβώς λόγω γεωγραφίας, έχει την ευχέρεια, πιστεύει ότι έχει την ευχέρεια, να μπορέσει να αποτελέσει έναν ενδιάμεσο παίχτη. Και αυτό μάλιστα είναι και στο στρατηγικό πλαίσιο των Ινδών. Οι ίδιοι Ινδοί το λένε ότι εμείς στην στρατηγική μας κουλτούρα δεν έχουμε αυτό το μανιχαϊστικό πρότυπο το οποίο διατηρείται στη Δύση, δηλαδή ύπαρξη καλού και κακού. Εμείς είμαστε κάπου στο ενδιάμεσο, επομένως, ναι, προφανώς πρημοδοτήστε μας, το θέλουμε αυτό. Θα σας κάνουμε και εσάς τη δουλειά μας, αλλά δεν σημαίνει ότι πρέπει να τα σπάσουμε με τη Ρωσία, για παράδειγμα, ή να κάνουμε τις σχέσεις μας με την Ινδία ακόμη χειρότερες από ό,τι είναι. Με την Κίνα, με συγχωρείτε. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι η Ινδία και η Κίνα είναι αντίπαλοι. Έχουν διασυνοριακά προβλήματα και πλέον θα έχουν προβλήματα και στον εμπορικό τομέα. Επομένως, είναι μια δύσκολη εξίσωση, αν θες τη γνώμη μου. Δεν ξέρω κατά πόσο οι Ινδοί θα μπορέσουν να παίξουν εύκολα μπάλα. Βέβαια όμως, λόγω των συγκυριών, μπορεί και να έχουν ένα πλεονέκτημα. Γιατί ακριβώς επειδή οι Αμερικανοί καίγονται για κάποια συγκεκριμένα ζητήματα,
είναι πολύ πιθανό να δούμε ευρύτερες συνενέσεις, να το πω έτσι πάρα πολύ διπλωματικά. Μένει να φανεί. Μένει να φανεί. Τώρα που τα λες, σκεφτόμουν το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή και την Κίνα και την Ινδία ίσως να τους εξυπηρετεί μια τέτοια κατάσταση η οποία να είναι σε μια απόσταση. Να μην κλιμακωθεί κάτι άμεσα και ίσως από τρίτους και με πρόξεις και με αψημαχίες και με λίγο πιο χαλαρά πράγματα, ας πούμε. Να εξυπηρετεί και την Κίνα, αυτό προσπαθώ να πω, γιατί προφανώς την Ινδία την εξυπηρετεί. Γι' αυτό βλέπουμε και Βυρμανίες και τέτοια εκεί πέρα. Φυσικά. Ναι. Να το πούμε αυτό ότι ζούμε στην εποχή των υβριδικών απειλών και των πολέμων δια αντιπροσώπων. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι κάτι παραπάνω από εμφανές. Δηλαδή, νομίζω ότι το μόνο κράτος το οποίο δεν χρησιμοποίησε άμεσα πρόξεις ήταν το Ισραήλ. Δηλαδή, το Ισραήλ πολέμησε με δικό του εθνικό στρατό. Όλοι οι υπόλοιποι αντίπαλοι του, κατά κύριο λόγο, χρησιμοποιούν πρόξεις. Και η Τουρκία χρησιμοποιεί πρόξεις. Να το πούμε και αυτό για να το κολλήσουμε και στη συζήτηση που κάναμε. Αυτό είναι ένας πολύ μεγάλος κίνδυνος των συστημάτων αυτών, ότι εάν χρησιμοποιούν πρόξεις, αυτό σημαίνει ότι δεν φίδονται απολειών. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Είναι κάτι πάρα πολύ επικίνδυνο, ειδικά στη σύγχρονη εποχή όπου οπλοποιούνται τα πάντα. Και μισθοφόροι. Φυσικά. Για παίζουμε και για τους μισθοφόρους, γιατί ουσιαστικά κάποιοι στερνίζονται το σκεπτικό ότι μπορείς να έχεις προβολή της χώρας σου χωρίς να πάει το εθνόσημο εκεί, με το κόμμα του μισθοφόρου. Είναι μια δύσκολη στρατηγική. Δεν θα σας πω ότι είναι κάτι εύκολο να γίνει, γιατί πολύ απλά το μισθοφόρο δεν μπορείς να τον ελέγξεις μετά από ένα σημείο και μετά. Δεν μπορεί ο μισθοφόρος να ταυτιστεί εύκολα με τα συμφέροντά σου και είναι πάρα πολύ πιθανό να τον πλησιάσει ο αντίπαλός σου, λέω το πιο απλό, να του προσφέρει περισσότερα και από τη μια στιγμή στην άλλη να αλλάξει στρατόπεδο. Αυτό το είδαμε να συμβαίνει κατά κόρον στη Συρία. Η Συρία γενικότερα, επειδή ήταν και ένα κράτος το οποίο ποτέ του δεν μπόρεσε να δημιουργήσει εθνική ταυτότητα, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται στα πρόθυρα του κατακαιρματισμού. Γιατί πολύ απλά υπάρχουν τόσες πολλές εθνοτικές ομάδες και τόσες πολλές θρησκευτικές ομάδες, οι οποίες δύναται να πάνε είτε με τον έναν είτε με τον άλλον, αρκεί να εξασφαλίζουν την επιβίωσή τους. Επομένως, παίζει ρόλο και το περιβάλλον της σύγκρουσης. Παίζει ρόλο ασφαλώς και το τι θες να επιτύχεις. Για παράδειγμα, εάν θες να επιτύχεις κάτι άμεσο και γρήγορο, ναι, πολύ πιθανώς να χρησιμοποιήσεις πρόξεις. Εάν θες όμως να πετύχεις αποτελεσματικό έλεγχο περιοχών, για παράδειγμα, εκεί νομίζω ότι θα πρέπει να σκεφτείς πάρα πολύ σοβαρά το ενδεχόμενο να στείλεις αναγκαστικά δικούς σου ανθρώπους. Και αυτό είναι το πλεονέκτημα της Δύσης, θεωρώ, απέναντι στο χερσαίο μπλοκ, να το βάλουμε έτσι γεωπολιτικά. Γιατί η Δύση πολύ απλά πρέπει και στηρίζεται στη συνένεση. Δηλαδή αυτό που είπαμε πριν, ότι η Ελλάδα, Κύπρος και Ισραήλ να σχηματίσουν έναν άξονα, ο άξονας αυτός θα σχηματιστεί γιατί το θέλουμε εμείς. Γιατί είμαστε διατεθειμένοι να βάλουμε την ισχύ μας ο καθένας στη δική του και να συνενωθεί με την ισχύ του άλλου. Δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνει δια της βίας ή με δωροδοκία. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να στηρίξει το σχήμα της η Δύση και εκείνοι που θα πρέπει να στηριχτούν και οι Αμερικανοί. Τα υπόλοιπα παιχνίδια με τους πρόξεις και αυτά τα οποία ορισμένες φορές προσπαθούμε να κάνουμε, ειδικά στη Μέση Ανατολή, διαχρονικά, δεν νομίζω ότι θα έχουν αποτελεσματικό τρόπο εφαρμογής. Εξάλλου, και ο ίδιος ο Μέγας Αλέξανδρος, όταν πήγε σε αυτά τα εδάφη, έκανε ουσιαστική κατοχή εδαφών για να μπορέσει να τα ελέγξει αποτελεσματικά. Δεν μπόρεσε να παίξει ούτε αυτός με πρόξεις. Ναι, βέβαια, ίσως ο σκοπός αυτών των πρόξεις και ειδικά αυτή η κατάσταση στη Συρία τώρα που λες και στο Ιράκ και όλο αυτό το πράγμα, μήπως είναι μια στρατηγική κοινωνικής μηχανικής η οποία αποσυνθέτει σταδιακά ένα κράτος από την ταυτότητά του για να μπορέσει να το διαλύσει και να φτιάξει κάτι άλλο? Αυτό μπορούμε να το πούμε για τη Μέση Ανατολή γενικότερα. Γιατί αυτοί οι λαοί, όπως θα ξέρει οποιοδήποτε διαβάζει ιστορία, αυτοί οι λαοί ποτέ δεν μπορέσαν να δημιουργήσουν μια συνεκτική εθνική ταυτότητα. Εάν εξαιρέσουμε δηλαδή τους Πέρσες, οι οποίοι επιβάλλανε μια ταυτότητα αυτοκρατορικού τύπου, αλλά η περσική εθνοτική ομάδα ήταν η κυρίαρχη. Αν εξαιρέσουμε τα ελληνιστικά βασίλεια του Μεγάλου Αλεξάνδρου και των Επιγόνων, τα οποία και αυτά επιβάλλανε μια ταυτότητα η οποία στηριζόταν στην ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό, κατά τα άλλα αυτοί οι λαοί, αυτές οι εθνότητες, ποτέ δεν δημιουργήσαν εθνική ταυτότητα. Επομένως, το να μπορέσει να διασπάσεις αυτά τα κράτη
Δεν θα πω ότι είναι εύκολο, αλλά είναι σίγουρα πολύ πιο απλό από το να διασπάζει, για παράδειγμα, τα κράτη της Ευρώπης. Τα οποία κράτη της Ευρώπης είναι εθνικά κράτη εδώ και πάρα πολλούς αιώνες. Έχουν δημιουργήσει ταυτότητες πολύ πιο συνεκτικές, οι οποίες στηρίζονται σε 5-10 πράγματα. Εκεί τα πράγματα είναι πολύ πιο ρευστά. Και στην περιοχή των Βαλκανίων τα πράγματα είναι αρκετά ρευστά. Γι' αυτό το λέω, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι ένα μοτίβο που μπορεί κάποιος να το αναγνωρίσει, ότι ευρύτερα αυτό το μπαίνουν φυλές, το λαθρό μεταναστευτικό, αλλοιώνονται οι πληθυσμοί, δεν μπορούν να προσαρμοστούν, δεν μπορούν να αυτό. Μήπως τελικά αυτό είναι στο πλαίσιο του υβριδικού πολέμου μια στρατηγική ανώτατη? Ασφαλώς. Μα αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο η Τουρκία μέσω του δικτύου που έχει στήσει στα Βαλκάνια και ανά τον κόσμο προσπαθεί να εργαλειοποιήσει το Ισλάμ προκειμένου να μπορέσει να έχει στρατηγικές μειονότητες μέσα στα εδάφη κρατών τα οποία τα θεωρεί ως κράτη στόχους. Αυτό προσπαθεί να κάνει και στα Βαλκάνια, αυτό προσπαθεί να κάνει και στη Συρία, αυτό προσπαθεί να κάνει και στη Βόρεια Αφρική, θα πω εγώ. Επομένως, ναι, ο πληθυσμιακός παράγοντας, ο οποίος διακλαδώνεται σε γλώσσα και θρησκεία, αυτό είναι μια συνθήκη η οποία ισχύει για όλη τη Βαλκανική Χερσόνησο μέχρι και την Ινδία. Όλοι αυτοί οι λαοί έχουν διέλθει από αυτούς τους δύο παράγοντες. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να εργαλειοποιηθεί πάρα πολύ εύκολα. Και αυτό είναι και υπέρ μας και κατά μας, εάν δεν προσέξουμε. Δηλαδή η Ελλάδα θα μπορούσε να ασκήσει εξίσου πάρα πολύ σημαντική επιρροή πατώντας αυτούς τους δύο παράγοντες, εάν υπήρχε ασφαλώς ένα πολύ πιο συνεκτικό σχέδιο. Εκεί φυσικά πάμε σε άλλη συζήτηση που η Ελλάδα θα πρέπει να κάνει άλματα. Εκεί πάμε στα άλματα ουσιαστικά. Ας ζήσουμε μια μέρα να το δούμε και αυτό. Ξέρεις. Άμα έχεις στην Τουρκία να σε κλιμακώνει και σε κλιμακώνει, ίσως αναγκαστείς μια μέρα να φτάσουμε να κάνουμε και τέτοια πράγματα. Θέλω να πω ότι η ανάδειξη του πολιτισμού είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα, ασχέτως του δόλου, σε εισαγωγικά. Δεν το συζητάμε. Γι' αυτό κιόλας εγώ είπα δημόσια ότι η συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Τζολανί, έναν άνθρωπο με τον οποίο προφανώς δεν μπορούμε να του έχουμε καμία εμπιστοσύνη και έχει διαπράξει προφανώς εγκλήματα στο παρελθόν. Βγάζει φωτογραφίες με κομμένα κεφάλια τώρα, φυσικά, για αυτό τον άνθρωπο μιλάμε. Φυσικά. Ήταν σημαντική γιατί για πρώτη φορά η Ελλάδα έθεσε το ζήτημα των χριστιανικών πληθυσμών στη Συρία. Μεγάλη υπόθεση. Το είπε αυτό. Στη συζήτηση που με βάση τις πληροφορίες που βγήκανε, ο Έλληνας Πρωθυπουργός έθεσε το ζήτημα των χριστιανικών πληθυσμών. Ότι τέλος πάντων το κράτος της Συρίας πρέπει να σεβαστεί τις εθνότητες, αλλά τόνισε και το χριστιανικό πληθυσμό. Ήταν σημαντικό αυτό, γιατί για πρώτη φορά η Ελλάδα έδειξε ότι την ενδιαφέρουν και πληθυσμοί πέραν των συνόρων της, καθαρά βασισμένοι στο θρησκευτικό και πολιτισμικό συναίσθημα. Αυτά η Ελλάδα παλιά δεν τα έκανε. Ήταν πολύ σημαντικό που το ελληνικό κράτος, έστω και έτσι, μπόρεσε να κάνει αυτό το βήμα. Ωραία. Παίζει ρόλο Τραμπ σε όλα αυτά? Είναι, πώς να το πούμε, είναι ένας άνθρωπος που εκκινεί καταστάσεις. Ο Τραμπ είναι μια περίεργη κατάσταση από μόνος του. Το έχω πει και σε συνεντεύξεις μου ότι ο Τραμπ ακολουθεί μια τακτική του deal making. Πιστεύει ότι, καταρχάς δεν πιστεύει στη διπλωματία με τους παραδοσιακούς όρους, αυτό είναι κάτι ξεκάθαρο. Πιστεύει σε κάτι το οποίο μπορεί να επιτευχθεί μέσω της προσωπικής συνάντησης, μέσω της προσωπικής γνωριμίας και μπορεί να εδραστεί πάνω στο ζήτημα του κερδίζω και χάνω. Δηλαδή να σου δώσω κάτι, να χάσεις κάτι, αλλά θα κερδίσεις κάτι άλλο. Mm-hmm. Ουσιαστικά μια συμφωνία κυρίων, να το θέσουμε έτσι πάρα πολύ απλά. Αυτό μέχρι στιγμής έδειξε ότι δεν του έβγαινε. Κατόρθωσε να πετύχει κάτι τώρα στη Γάζα μέσω αυτής της συμφωνίας, αλλά εδώ είναι η δικιά μου εκτίμηση που την έχω πει δημόσια, την ξαναλέω και εδώ, ότι αυτή η συμφωνία δεν τη βλέπω να κρατάει πάρα πολύ. Νομίζω ότι ο Τραμπ αυτή τη στιγμή προσπαθεί να πετύχει κάποια πράγματα με έναν ανορθόδοξο τρόπο. Υπάρχουν και άλλοι αναλυτές που είναι ειδικευμένοι στα της Αμερικής, το ξέρουν καλύτερα από μένα και μπορούν να το επιβεβαιώσουν ότι ο Τραμπ έχει συγκεντρώσει γύρω του μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι είναι του δικού του περιβάλλοντος. Είναι καθαρά του δικού του περιβάλλοντος και έχουν μια πολύ πιο επιχειρηματική οπτική, ας το πούμε έτσι, μια πιο business οπτική, η οποία δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο να εφαρμοστεί, για παράδειγμα, σε δύσκολα πεδία όπως η Μέση Ανατολή. Γι' αυτό κιόλας ο Τραμπ είχε πάρα πολλές διενέξεις και με τους Ισραηλινούς.
Γιατί αρχή. οι Ισραηλινοί άλλα του λέγανε, διότι έχουν μάτι στην περιοχή, έχουν άμεση εμπειρία της περιοχής, και ο Τραμπ άλλα τους έλεγε. Πίστευε ότι μπορούσε να το κάνει με έναν δικό του διαφορετικό τρόπο. Επομένως, βλέπουμε ότι και μεταξύ Αμερικής και Ισραήλ υπάρχουν διαφωνίες. Επειδή πάρα πολλοί λένε ότι το Ισραήλ και η Αμερική, για παράδειγμα, είναι ένα. Βλέπουμε ότι σε τέτοια κέρια ζητήματα υπάρχουν ουσιαστικές διαφωνίες. Επομένως, θεωρώ ότι η στρατηγική που κάνει αυτή τη στιγμή ο Τραμπ είναι πάρα πολύ αμφισβητούμενη, το κατά πόσο μπορεί να έχει απτά αποτελέσματα. Και πιστεύω ότι κάποια στιγμή μπορεί να αναγκαστεί να αλλάξει την τακτική του Τραμπ και με τη Ρωσία. Λοιπόν, εδώ να πούμε κάτι, γιατί σ' ακούω και τα λες και το κατανοώ απόλυτα αυτό που μου λες. Αλλά βλέπω και κάτι και θέλω να πω ότι το είδα να συμβαίνει και με τη Ρωσία αυτό το πράγμα, έτσι, και με τον Πούτιν. Τον έπιασε με το καλό, ας πούμε. Εν πάση περιπτώσει, ίσως δεν είναι αυτό που περίμενε και ο ίδιος ή και ο κόσμος. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Αλλά βλέπω, ας πούμε, μια ας πούμε, παρατήρηση για να τη βάλουμε στην κουβέντα. Στην προηγούμενη θητεία έκανε τις συμφωνίες του Αβραάμ. Εντάξει, με το Τζάρετ Κούσνερ, αν τον προφέρω καλά, ο οποίος είναι και πατέρας του κολλητός με τον Νετανιάχου. Τώρα είναι ο ίδιος άνθρωπος, ο οποίος νομίζω είναι γαμπρός του Τραμπ, είναι πρώην γαμπρός του Τραμπ, κάτι τέτοιο είναι αυτός. Τον έχει εκεί πέρα. Έκανε τη συμφωνία της Γάζας. Θέλω να πω ότι ναι μεν φαίνονται ότι υπάρχουν κάποιες διαφωνίες. Ναι μεν υπάρχει το business deal και τα λοιπά που προωθεί ο Τραμπ, αλλά τελικά είναι οι ίδιοι άνθρωποι που είναι στενός συνεργάτης και με τους Ισραηλινούς, είναι στενός και με τους Αμερικάνους. Τελικά αυτός ο άνθρωπος μπαίνει ως διαμεσολαβητής και γίνεται μια συνθήκη. Αυτή η συνθήκη, εμάς μας λένε ότι είναι αυτή η συνθήκη, εν πάση περιπτώσει, ότι είναι η κεχηρία, είναι σταματάει πόλεμος. Τελικά δεν γίνεται αυτό, γίνεται κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Αλληλοσκοτώνονται οι φατρίες και τα λοιπά εκεί μέσα, γίνεται ένα ξεκαθάρισμα, προετοιμάζουν ένα έδαφος. Θεωρώ ότι το ίδιο πράγμα, μια προετοιμασία εδάφους, γίνεται και στο κομμάτι με την Ουκρανία και τη Ρωσία και τον Πούτιν, γιατί ας πούμε θα στα αιτιολογήσω όλα αυτά και θα την πάω εκεί την κουβέντα να μου πεις τι σκέφτεσαι και εσύ και πώς τα βλέπεις. Δηλαδή, και ο Πούτιν, υποτίθεται, έλεγε ο Τραμπ, θα τα βρήκαμε, εντάξει, τα μιλήσαμε και αυτά, και μετά δεν ήταν ακριβώς αυτό που περίμενε ούτε ο Τραμπ ούτε ο κόσμος. Αν μετά βλέπεις τον Πούτιν, πετάει κάτι νότες στήριξη στον Τραμπ, βλέπεις τέτοια πράγματα. Είναι πράγματα τα οποία όταν τα έκανε ο Τραμπ στην αρχή, ουσιαστικά δεν του βλέπουμε να μην του βγαίνουνε, και τελικώς ίσως εγώ αρχίζω και καταλαβαίνω ότι μπορεί και να του βγούνε κάποια άλλα που ουσιαστικά ίσως και έχει στο μυαλό του από την αρχή. Και γιατί το λέω αυτό και θα το συνδυάσω με κάτι άλλο. Θυμάσαι που στην πρώτη θητεία είχε πάει στους νατοικούς ηγέτες και τους είχε πει, παιδιά, πρέπει να ανεβάσετε, ας πούμε, τα έψα, τα εξοπλιστικά σας. Όλοι τον λέγανε, ας πούμε, δεν μπορούσαν να τον καταλάβουν, ας πούμε. Είχαν ενδιασμούς κτλ. Γιατί το λέω αυτό? Θεωρώ ότι ο Τραμπ έχει... Μία δικιά μου εικασία είναι αυτή. Έχει μία σκέψη η οποία είναι μακροπρόθεσμη. Το πώς θα φτάσει εκεί έχει ουσιαστικά κάποια σημεία. Μπορεί να πάει και λίγο zigzag. Δεν θα πάει απαραίτητα ευθεία σε αυτά που θέλει να κάνει. Νομίζω ότι πάει και λίγο zigzag. Αυτό που είπες, ότι θα χάσω κάτι, θα πάρω κάτι, θα φτάσω όμως εκεί που θέλω. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Μπορεί να κάνω και λάθος. Και τελευταίο που θα βάλω στην κουβέντα αυτή και πλέον θα σου δώσω το λόγο, είναι ότι σκεφτόμουν, ας πούμε, γιατί δεν του βγήκε αυτό με τον Πούτιν, γιατί δεν σταμάτησε, γιατί δεν τα βρήκανε, γιατί, ας πούμε, είναι τόσο κοντά ο Ρώσος με τον Κινέζο, και τελικά αυτό που λέω εγώ πολύ κρύα και πολύ, ας πούμε, απλοϊκά λέω, μπορεί αυτή τη στιγμή ο Πούτιν ουσιαστικά να τα βρει με τον Τραμπ και να βρεθεί αντιμέτωπος με την Κίνα. Και η εύκολη απάντηση, η απλοϊκή μου απάντηση είναι ότι δεν μπορεί αυτή τη δεδομένη στιγμή, χωρίς να υπάρχει μια Ευρώπη συμπαγής, εναρμονισμένη με τον Τραμπ στο 100%,
δεν δίνει και στο Πούτιν, αν πούμε ότι ξαφνικά ξυπνάει μια μέρα και λέει θέλω να γίνω καλός άνθρωπος και θέλω να, δεν ξέρω τι είναι, αν είναι καλός ή κακός, αλλά θέλω τέλος πάντων να τα βρω με τη Δύση και να πάω στη σωστή πλευρά της ιστορίας κτλ. Μπορώ να το κάνω ή θα έχω πρόβλημα με την Κίνα που θα είναι σαν να μου έχει ένα πιστόλι στον κρόταφο, το οποίο μπορεί να λέγεται Μογγολία, μπορεί να λέγεται Βόρειος Αρκτικός, μπορεί να λέγεται πολλά πράγματα, τα οποία αυτό και αν χρήζει ανάλυσης, αλλά μήπως τελικά όλα έχουν να κάνουν και με το σε ποιο χρονικό επίπεδο είμαστε, στάδιο είμαστε. Άρα έχουμε ανοίξει και τα δύο, και το ουκρανικό με το Πούτιν και με τους Ισραηλινούς όσον αφορά με τον Τραμπ. Πάμε. Καταρχάς να πω ότι τις σκέψεις τις οποίες έχεις κάνει, τις έχω κάνει και εγώ. Δεν είναι εύκολα ζητήματα καταρχάς αυτά, έτσι, είναι πάρα πολύ συνηθιστά ζητήματα και να πω σε αυτό το σημείο ότι ό,τι και να λέμε εμείς δεν έχουμε όλες τις πληροφορίες. Σίγουρα. Έτσι, δεν έχουμε όλες τις πληροφορίες διαθέσιμες. Αυτά τα ξέρουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν άμεση πρόσβαση σε πάρα πολύ υψηλού επίπεδου πληροφορίες και πάρα πολύ υψηλού επίπεδου άτομα. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν κάποιες σταθερές οι οποίες είναι αυτό που λέω τι γίνεται στο έδαφος. Και αυτό καλώς ή κακώς δεν μπορεί να αγνοηθεί το τι συμβαίνει στο έδαφος. Στην περίπτωση της Ουκρανίας, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η Ρωσία, για παράδειγμα, δεν υπήρχε περίπτωση να σταματήσει. Έτσι, αυτό το έχω πει και άλλες φορές, σε πείσμα ορισμένων οι οποίοι πιστεύουν ότι η Ρωσία δεν αποτελεί κίνδυνο για την Ευρώπη. Η Ρωσία, να πω σε αυτό το σημείο, ότι είναι μια αυτοκρατορικού τύπου δύναμη. Η στρατηγική της κουλτούρα είναι αυτοκρατορική. Δεν έχει αλλάξει αυτό το σκεπτικό της εδώ και πάρα πολλούς αιώνες. Επομένως, το να έχανε, για παράδειγμα, την Ουκρανία θα ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό πλήγμα. Γιατί εάν χάσεις την Ουκρανία όντας αυτοκρατορική δύναμη, εσύ ο ίδιος, σημαίνει ότι θα απολέσεις την έξοδο στη Μαύρη Θάλασσα, θα απολέσεις ένα κράτος το οποίο θεωρητικά θα μπορούσες να ελέγχεις κατά τη δικιά σου άποψη. Χάνεις οικονομική ισχύ. Έτσι, χάνεις οικονομική ισχύ από τα εδάφη, χάνεις κύρος, χάνεις πάρα πολύ σημαντικές πλουτοπαραγωγικές πηγές που είναι εντός της Ουκρανίας. Χάνεις πάρα πολλά πράγματα. Το είχε πει και ο Μπρζεζίνσκι ούτως ή άλλως στο βιβλίο του, Η Μεγάλη Σκακέρα, ότι εάν η Ρωσία χάσει την Ουκρανία, πάβει ουσιαστικά να είναι αυτοκρατορική δύναμη. Επομένως, επί του εδάφους αυτή τη στιγμή... Ανοίγει η πόρτα και για τους Κινέζους να πούνε ότι είσαι στα δύναμά σου, Ρωσία, κάτσε να... Φυσικά. Θυμηθούμε κι εμείς τη Ματζούρια. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν αναφέρει πολύ. Οι Κινέζοι έχουν στο νου τους τη Ματζούρια, δεν την έχουν ξεχάσει και τη θεωρούν πολύ σημαντικό στρατηγικό έδαφος. Αλλά την κλείνω αυτή την παρένθεση. Ναι. Να μην επεκταθούμε σε αυτό. Επομένως, επί του εδάφους αυτή τη στιγμή έχουμε το 20% της Ουκρανίας περίπου να είναι καταληφθένα έδαφος από τις ρωσικές δυνάμεις. Και μια Ουκρανία η οποία αυτή τη στιγμή διεξάγει ακόμη και πλήγματα βαθιά μες στη Ρωσία. Αυτό δεν μπορείς να το αγνοήσεις. Δεν μπορείς να αγνοήσεις μια υπάρχουσα πραγματικότητα στο έδαφος αυτή τη στιγμή, στο πολεμικό έδαφος της Ουκρανίας. Από την άλλη, δεν μπορείς να αγνοήσεις και την πραγματικότητα στα ευρωπαϊκά εδάφη. Για παράδειγμα, οι χώρες οι οποίες είναι διατεθειμένες να αναλάβουν ένα μεγάλο στρατιωτικό βάρος είναι η Πολωνία και οι βαλτικές χώρες. Η υπόλοιπη Ευρώπη έχει πάρα πολύ σημαντικά εσωτερικά προβλήματα. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή μαστίζεται από κοινωνικά προβλήματα και σε επίπεδο οικονομίας και σε επίπεδο πληθυσμών. Με το λαθρομεταναστευτικό ζήτημα, το οποίο βλέπουμε τι έχει δημιουργήσει και στην Μεγάλη Βρετανία και στη Γαλλία και στη Γερμανία. Επομένως, τα ευρωπαϊκά κράτη έχουν ένα μοχλό πίεσης στο εσωτερικό τους, ο οποίος εργαλειοποιείται από εξώθεν παράγοντες όπως η Κίνα, τα αραβικά κράτη, ακόμη και η Ρωσία, ο οποίος αυτός παράγοντας δεν μπορεί να αγνοηθεί. Ό,τι και να λέει ο Τραμπ, για παράδειγμα. Άρα και στην Ευρώπη βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές ταχύτητες οι οποίες είναι διατεθειμένες να αναλάβουν είτε λίγο είτε περισσότερο τα γεωπολιτικά σχέδια του εκάστοτε πλανητάρχη. Στο Ισραήλ, από την άλλη, υπάρχει εξίσου μια πάρα πολύ σημαντική διαμορφωμένη πραγματικότητα. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή έχει επεκτείνει τον έλεγχό του σε πάρα πολύ στρατηγικά εδάφη της Συρίας, για παράδειγμα, για να μπορεί να ελέγχει τη Δαμασκό. Υπάρχουν ζητήματα του σουνιτικού παράγοντα, ο οποίος έχει καταδειχθεί ως επικίνδυνος από Ισραηλινές μελέτες. Ούτε αυτό μπορείς να το βγάλεις εκτός κάδρου. Πάρε το γεγονός ότι ο Τραμπ προσπαθεί να πάρει ως ένα σημείο με το μέρος του το σουνιτικό Ισλάμ, έμεσα ή άμεσα. Υπάρχει και το ζήτημα της Γάζας, όπου εκεί εμπλέκονται, για παράδειγμα, χώρες όπως η Τουρκία, μια ανατοϊκή δύναμη, και δυνάμεις όπως, για παράδειγμα, το Κατάρ.
Ούτε αυτά μπορείς να τα αγνοήσεις. Αυτό το οποίο θέλω να μείνει στον κόσμο είναι ότι όταν έχουμε μια κατάσταση επί του πεδίου, ό,τι και να έχουμε στο νου μας, θα πρέπει να παίξουμε μπάλα με αυτό το οποίο έχουμε στο πεδίο. Και δεν είναι πάντα εύκολο να συμβούν αυτά τα οποία πιστεύουμε ότι μπορούν να συμβούν μόνο και μόνο επειδή είμαστε η Αμερική. Γι' αυτό κιόλας είπα στην αρχή ότι την Αμερική ως ένα σημείο, όσο και αν αυτό ακούγεται κάπως προκλητικό, θα πρέπει να έχεις και τη δυνατότητα κάπως να τη σέρνεις με τα συμφέροντά σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να συμβεί. Ναι. Επομένως, ο Τραμπ θεωρώ ότι μπορεί στο μυαλό του να έχει 1002 παραδείγματα. Προσπάθησε να τα εφαρμόσει, είδε ότι η πραγματικότητα στο πεδίο είναι πολύ διαφορετική και είδε και από πλευράς ηγετών ότι δεν υπάρχει κάποιο ζήτημα να συζητηθεί μετά από ένα σημείο και μετά. Για παράδειγμα, ο Πούτιν δεν είναι διατεθειμένος να κάνει ειρήνη εάν δεν πάρει τα εδάφη de facto. Ο Νετανιάχου δεν είναι διατεθειμένος να κάνει ειρήνη εάν δεν αφοπλιστεί η Χαμάς, για παράδειγμα. Οι Κινέζοι εξίσου δεν είναι διατεθειμένοι να υποκύψουν στον εκβιασμό τον εμπορικό. Γι' αυτό αυτή τη στιγμή έχουμε ανταλλαγή δασμών μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας στο ναυτιλιακό κομμάτι. Επομένως, είναι τόσο ευρύ το πλέγμα και είναι τόσο διασυνδεδεμένα τα κράτη πλέον στη σύγχρονη εποχή, που είναι δύσκολο να επιβάλλεις μια πραγματικότητα όπως εσύ την πιστεύεις. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι, όταν λέμε το όπως εσύ την πιστεύεις, εννοούμε η κοινή γνώμη κυρίως. Και ο Τραμπ, αλλά και η κοινή γνώμη. Γιατί στο λέω αυτό? Γιατί αυτή τη στιγμή ο Τραμπ, πού ακριβώς έχει χάσει? Στην Ευρώπη οι δουλειές του πάνε μια χαρά. Στη Μέση Ανατολή τα πράγματα πάνε πολύ καλά επίσης για τον Τραμπ. Έτσι δεν είναι? Και γιατί τα λέω αυτά? Δηλαδή έχουν συσπηρωθεί οι Ευρωπαίοι, έχουν κλείσει συμφωνίες να παίρνουν το αέριό του. Θέλω να πω ότι στη Μέση Ανατολή τα ίδια είναι κάπως τα πράγματα. Δεν θεωρώ ότι κάπου έχει χάσει αυτή τη στιγμή. Είναι υποδιαμόρφωση όμως. Θα σου δώσω μια τελευταία είδηση, η οποία λέει ότι βγήκε η ενεργειακή εταιρεία του Κατάρ, από την οποία η Ευρώπη παίρνει φυσικό αέριο, και ουσιαστικά την είπε στην Ευρώπη ότι αυτό το πλαίσιο το οποίο θέλετε να φέρετε εμάς δεν μας συμφέρει. Τι θα γίνει λοιπόν σε περίπτωση που το Κατάρ, για παράδειγμα, κόψει το φυσικό αέριο στην Ευρώπη? Δεν θα μπορεί να της ασκήσει πάρα πολύ πίεση? Αυτό είναι ένας ασύμμετρος παράγοντας που δεν τον έχουμε βάλει στην εξίσωση. Αυτός ίσως είναι και ο λόγος για τον οποίο π.χ. τα ευρωπαϊκά κράτη είχαν μια πολύ πιο διφορούμενη στάση απέναντι στο Ισραήλ. Γιατί δεν είναι μόνο το ότι έχουν π.χ. Ισλαμικούς πληθυσμούς εντός τους, είναι ότι παίρνουν και φυσικό αέριο από το Κατάρ. Το οποίο Κατάρ στηρίζει αδελφούς μουσουλμάνους που στηρίζουν Χαμάς. Επομένως, πώς μπορείς να πας 100-0 υπέρ του Ισραήλ, θα πω εγώ? Είναι πολύ παραγωγικό το ζήτημα και ο Τραμπ αυτή τη στιγμή, με τον τρόπο τον οποίο προσπαθεί να στήσει ένα πλέγμα συμφωνιών, πιστεύω ότι θα αντιμετωπίσει πάρα πολλά εμπόδια και πάρα πολλούς εκβιασμούς, γιατί πλέον και οι Σαουδάραβες ξεκινήσανε εκβιασμούς εντός εισαγωγικών και οι Καταριανοί ξεκινήσανε, και γι' αυτό κιόλας ο Τραμπ υπέγραψε συμφωνία με το Κατάρ αμυντικής συνδρομής, την οποία την ίδια θέλει να υπογράψει και με τη Σαουδική Αραβία, η οποία Σαουδική Αραβία υπέγραψε συμφωνία αμυντικής συνδρομής με το Πακιστάν. Επομένως, γίνονται τόσα πολλά πράγματα που πραγματικά πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή ο Τραμπ έχει λίγο κατακαιρματισμένο στο νου του το τι θέλει να πετύχει. Μπορεί αυτά ενοποιημένα να δημιουργούν ένα πλαίσιο, ένα καινούριο πλαίσιο, αλλά θα πρέπει να διαπραγματευτεί με τον κάθε ένα παράγοντα ξεχωριστά. Και εκεί ξεκινάνε τα προβλήματα. Νομίζω ότι αυτό με τον καθένα ξεχωριστά, επειδή είναι και κάτι που το κάνει και η Κίνα και ίσως το έκανε όσο ήταν σε λίθαργο, ας πούμε, η Δύση. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Αλλά δεν νομίζω ότι του έχει ξεφύγει ακόμα του Τραμπ. Δηλαδή, ακόμη τα χαρτιά του είναι δυνατά. Δηλαδή, όταν λέει ότι θα κάνω, ας πούμε, αυτό στη Σαουδική Αραβία, αμυντική συμφωνία στο Κατάρ, έχει μια βαρύτητα. Δεν είναι ελάιντε. Φυσικά. Η Αμερική δεν πάβει να είναι ισχυρή δύναμη, έτσι. Να το πούμε και αυτό. Το γεγονός ότι η Αμερική τα τελευταία χρόνια δεν είχε κάνει σοβαρή επίδειξη της ισχύως της, ή το γεγονός ότι έχει κάνει πάρα πολλά λάθη στο παρελθόν, π.χ. στη Μέση Ανατολή, όπου εκεί οι Αμερικανοί σπαταλήσανε τρισεκατομμύρια για μια κατάσταση η οποία δεν έχει στρώσει ακόμα, και αυτό είναι, το έχουν παραδεχτεί οι Αμερικανοί ότι κάναμε πάρα πολύ σοβαρό λάθος στη Μέση Ανατολή. Παρά το γεγονός αυτό, λοιπόν, η Αμερική συνεχίζει να έχει εχέγγυα δύναμης, συνεχίζει να αποτελεί πόλο. Αυτή τη στιγμή η Αμερική αποτελεί συγκεκριμένο πόλο ισχύος. Και όταν είσαι πόλος ισχύος, μπορείς και να διαμορφώνεις καταστάσεις. Η Αμερική μπορεί να διαμορφώσει καταστάσεις, έτσι. Θέλω να είμαστε ξεκάθαροι πάνω σε αυτό. Απλά, επειδή ο σύγχρονος κόσμος είναι πάρα πολύ υβριδικός και πάρα πολύ ρευστός, αναγκάζεσαι να συζητήσεις παραπάνω.
Και δεν σημαίνει ότι πάντοτε οι πραγματικότητες επί του εδάφους, όπως είπα και πριν, θα σε ευνοούν. Μπορεί να είναι και θέμα χρόνου, φυσικά. Εμένα μου έχει καρφωθεί στο μυαλό ότι το γεγονός ότι φύγανε από το Αφγανιστάν οι Αμερικανοί επί Biden και έμεινε ο οπλισμός και τα λοιπά, ήταν κάτι που το State Department, ας πούμε, ή το βαθύ κράτος, το στρατιωτικό της Αμερικής, είναι κάτι το οποίο το έκανε ως αντάλλαγμα για να πει ότι, παιδιά, γιατί να πούμε ότι μέχρι τότε στη Μέση Ανατολή αυτό που γινόταν ήταν ότι είχαν κάνει επέλαση οι κινέζικες εταιρείες στις εξορίξεις, στις πηγές, ελέγχανε παντού και ουσιαστικά εγώ λέω τώρα με το φτωχό μου το μυαλό ότι ενδεχομένως να έγινε αυτή η κίνηση ότι φεύγουμε από το Αφγανιστάν, θα ξεκινήσουμε το σχέδιο της Μέσης Ανατολής που δεν είναι κάτι καινούριο, δηλαδή οι χάρτες για το πώς θέλανε με τους Κούρδους, με τη Σύρια κτλ. Υπάρχουν 2 χρόνια. Υπάρχουν πάρα πολλά χρόνια. Είναι το ανατοϊκό, ας πούμε, αυτό. Οπότε ουσιαστικά ήταν σαν να είπαν θα φύγουμε τώρα από εκεί που σας πονάει αλλά θα έρθουμε εδώ στη Μέση Ανατολή και φύγετε εσείς, ας πούμε, από τις πηγές αυτές και θα τα ισορροπήσουμε έτσι. Δηλαδή μήπως ήταν γι' αυτό, γιατί εντάξει στην κοινή γνώμη μπορεί να πούνε ότι χαλάσαμε πολλά λεφτά, αλλά μήπως ήταν γι' αυτό το λόγο. Ίσως. Ναι, το Αφγανιστάν είναι μια περίεργη κατάσταση γενικώς. Έχουν γραφτεί τόμοι βιβλίων για την κατάσταση στο Αφγανιστάν. Τη συνδέω με αυτό το οποίο είχαμε πει στην αρχή, ότι είναι πάρα πολύ πιθανό το Αφγανιστάν αυτή τη στιγμή να μπορεί να αποτελεί έναν κόφτη όχι μόνο της Κίνας, αλλά και του Πακιστάν, άμεσα συνεργαζόμενο κράτος με την Κίνα, προκειμένου αυτό το κράτος να αποτελέσει την πρόσβαση στην Κεντρική Ασία για τους Ινδούς. Οι οποίοι Ινδοί μέσω του Τσαμπαχάρ, στο Ιράν παρεπτόντως, του Τσαμπαχάρ όπως είπα και στην αρχή, να μπορούν να διοχετεύουν προϊόντα στην Κεντρική Ασία μέσω των εδαφών αυτών και να φτάνουν μέχρι το Αφγανιστάν. Και το Αφγανιστάν να χρησιμοποιεί τους λιμένες του Πακιστάν. Γι' αυτό κιόλας γίνεται η όλη διαμάχη Αφγανών-Πακιστανών αυτή τη στιγμή, η διαμάχη αυτή είναι μια έμεση διαμάχη Ινδίας-Κίνας στο εμπορικό κομμάτι. Ίσως υπάρχει στο σχέδιο των Αμερικανών αυτό που είπαμε πριν, να πριμοδοτηθεί εντός εισαγωγικών η Ινδία. Ακριβώς για να χτυπηθεί η Κίνα. Είναι κάτι που δεν θα πρέπει να μας ξεφεύγει από το σκεπτικό μας. Βέβαια, να πούμε ότι το κομμάτι του Αφγανιστάν είναι ένα κομμάτι το οποίο μιλάμε για φυλές, οι οποίες. Δηλαδή, τι θέλω να πω, οι οποίες χειραγωγούνται, αυτό θέλω να πω, αλλά πώς χειραγωγούνται. Δηλαδή, θυμάμαι που διάβαζα για όταν έγινε το 2001 που είχαν πάει Αμερικανοί και ψάχναν τον Μπιν Λάντεν που κρυβόταν στα βουνά και πήγαν, ας πούμε, και πήγαν με τα λεφτά στους φιλάρχους και τους είπαν θα πάρετε αυτά τα λεφτά, θα σας φέρουμε οπλισμό και θα μας βοηθήσετε, ποιοι είστε μαζί μας, και ουσιαστικά κάπως έτσι έγινε η δουλειά εκεί πέρα. Μήπως ο λόγος που έχει μείνει ο οπλισμός εκεί πέρα είναι για να ουσιαστικά κάποιος, οποιοσδήποτε θέλει να τον χρησιμοποιεί και να τους πριμοδοτεί αυτές τις φυλές για να εξυπηρετούνται συμφέροντα τριβής ή τέλος πάντων συμφέροντα επιχειρηματικά, όπως είπες, ένθεν και ένθεν όμως, γιατί αυτό μπορεί να είναι και η Κίνα να το κάνει ενδεχομένως, να πάει και να τους προσεγγίσει. Έτσι, δηλαδή το διαβάζουμε λόγω Ινδίας, γιατί εντάξει το διαβάζουμε λόγω Ινδίας, αλλά μήπως είναι και για την Κίνα μια πάσα ότι κάτσε ρε παιδί μου, φύγε, χαλάρωσε λίγο στη Μέση Ανατολή και σου πάρε αυτό το κομματάκι. Αν δεν χαλάρωσε από τη Μέση Ανατολή θα σου βάλω εγώ την Ινδία να σε σπρώξει στο Αφγανιστάν. Κοίτα, αν θες την άποψή μου για να το συνδυάσω με αυτά που λες, η εκτίμησή μου είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες και Κίνα κάποια στιγμή θα έρθουν σε μια συμφωνία για να υπάρξουν συγκεκριμένες σφαίρες επιρροής, να το πούμε και αυτό. Mm-hmm. Για να γίνει αυτό όμως, θα πρέπει να κλείσουν τα μέτωπα και στη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία. Για να δούμε πού θα κάτσει η μπίλια αναφορικά με τη Ρωσία, σε πρώτο βαθμό, και σε δεύτερο βαθμό πώς ακριβώς θα διαμορφωθεί η ισορροπία ισχύως στη Μέση Ανατολή. Όταν γίνει αυτό, πιστεύω ότι οι Κινέζοι και οι Αμερικανοί θα έρθουν σε μια συμφωνία. Θα υπάρξει δηλαδή μια συνεννόηση αναγκαστικά, γιατί όπως είπαμε και πριν, ο κόσμος πλέον έχει γίνει πάρα πολύ σύνθετος και καλώς ή κακώς η Κίνα έχει κατορθώσει να ενσωματώσει πάρα πολλά στοιχεία της ισχύως. Όσο η Αμερική είναι δυνατή, έτσι. Όσο η Αμερική είναι δυνατή. Γιατί ακριβώς. ίσως
στο σχεδιασμό της Κίνας είναι να μην ήταν η Αμερική δυνατή και να την αποσυνθέσει με κάποιο τρόπο. Πολύ πιθανό. Και οι Κινέζοι πιθανώς θεωρήσαν ότι θα πέσει η ισχύ της Δύσης. Παρ' όλα αυτά η Δύση διατηρεί ακόμη, και όταν λέω Δύση εννοώ και η Ευρώπη μέσα, διατηρεί κάποια πολύ σημαντικά εχέγγυα παγκόσμιας ισχύως. Και από την άλλη οι Αμερικανοί, να πω εδώ ένα λάθος το οποίο θεωρήσαν οι Αμερικανοί ότι θα συμβεί και δεν συνέβη εν τέλει, θεωρήσαν π.χ. ότι με το ίντερνετ θα μπορούσε η Κίνα να εκδημοκρατιστεί. Δηλαδή θα υπήρχε μια τόσο πολύ στενή συνεργασία αμερικανικών τεχνολογικών κολοσσών με τις αντίστοιχες κινέζικες και μέσω αυτής της όσμωσης θα μπορούσε η Κίνα να γίνει μια πιο ανοιχτή κοινωνία. Βλέπουμε ότι αυτό δεν συνέβη. Είναι το αντίθετο. Γιατί πολύ απλά το κόμμα της Κίνας, το Κομμουνιστικό Κόμμα Κίνας, μπόρεσε να ελέγξει αποτελεσματικά το διαδίκτυο. Κάτι το οποίο ήταν εκτός σχεδιασμού για τους Αμερικανούς. Αυτός π.χ. ήταν ένας αστάθμητος παράγοντας. Ότι δεν μπόρεσε εν τέλει η Κίνα να γίνει ανοιχτό σύστημα και αντίθετα μπόρεσε να στήσει ένα δικό της νέο συνοικό τείχος διαδικτυακού τύπου, για παράδειγμα, και να μπορέσει να ελέγξει την πληροφορία. Και ανταυτού να μπορέσει να ενσωματώσει ταυτόχρονα και τις νέες τεχνολογίες, άρα αυτή τη στιγμή να κοντράρεται με τη ΣΥΠΑ. Αυτοί είναι οι λεγόμενοι αστάθμητοι παράγοντες, οι οποίοι δεν ξέρεις πότε θα σου συμβούνε και πώς μπορεί ο άλλος να αντιδράσει. Επομένως, γι' αυτό πιστεύω ότι θα γίνει μια συμφωνία κύριων κάποια στιγμή. Αυτό που λες, ίσως είναι και λάθος στην εκτίμηση της κουλτούρας. Δηλαδή, ότι οι δυτικοί κάνουν λάθος εκτιμήσεις γιατί θεωρούν ότι οι ανατολικοί λαοί, ας πούμε, ή οι κεντροασιατικοί, έχουν την ίδια κουλτούρα, ας πούμε, με τους δυτικούς. Και τελικά δεν έχουν. Δηλαδή, μπορεί τους Κινέζους να τους είχαν για γατάκια, να το πω έτσι πολύ απλά, και να τους βγήκανε πονηρό αλεπούδες και αμήλικτοι και στιγνοί, ας πούμε, δολοφόνοι. Το οποίο δεν το λέω έτσι. Το λέω γιατί έχει σήμα διαγραφής η Κίνα. Δηλαδή, το γεγονός ότι στρατηγικά, ενώ άνοιξε το εμπόριο, ουσιαστικά το εργαλειοποίησε από την πρώτη στιγμή και περνάει μέσω από το κομμάτι που έχει συγκεντρώσει όλη την παραγωγή, ας πούμε, και ελέγχει το εμπόριο μέσω πλησαφώς. Αυτό κάνει όταν σου έχει όλο το εμπόριο. Όταν σου έχει τις τεχνολογίες, τις έχει κλέψει και σου τις βάζει με το δικό της λογισμικό και σε παρακολουθεί και σε ελέγχει, σε κάνει και σε ράνει. Δεν τα λέω εγώ, τα έχει βουήξει ο τόπος, έτσι. Όταν έχει το κομμάτι που τους έλεγε ότι, γιατί υπήρχαν τα περιστατικά για τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Κίνα, που ουσιαστικά τους κάνανε εκκλήσεις, είτε έκανε εκκλήσεις η Δύση να σταματήσει ή να αναβαθμίσει τα ανθρώπινα δικαιώματά της στην Κίνα και όλα αυτά, την ποιότητα, και τους έλεγε ότι θέλετε να κάνουμε συμφωνίες. Ναι, θα κάνουμε συμφωνίες, αλλά δεν θα μας λέτε ανοιχτά παρατηρήσεις για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν συζητάω για το πώς χειρίζεται τις αντιφρονούντες και τις εθνικές ομάδες, γιατί όταν λέμε οι Κινέζοι είναι 17-18 διαφορετικές φυλές, συν τους Τιβετιανούς, συν τους Ουιγούρους, έτσι. Όλα πρέπει να ελέγχονται από το κόμμα της Κίνας. Δηλαδή ακόμη και οι χριστιανοί στην Κίνα, και οι χριστιανοί πιστεύουν πρώτα στο κόμμα και μετά πιστεύουν οπουδήποτε αλλού. Στο κομμάτι, λοιπόν, γιατί είναι κομμουνιστικό καθεστώς, καλός κακός, δεν πιστεύουν στο Θεό. Άρα όλα τα υπόλοιπα είναι ομάδες χειραγώγησης, και ένας λόγος που δεν χειραγωγήθηκαν είναι αυτός, γιατί ήταν αμήλικτοι με αυτά τα πράγματα. Όταν ομάδες πίστεως, δηλαδή βλέπε Φαλουν Ντάφα, βλέπε Ουιγούροι και Θιβετιανοί διώκονται κτλ. Και εργαλειοποιούνται στον χειρότερο βαθμό με τις αφαιρέσεις οργάνων, τις βίες, τις παρακριτικές αφαιρέσεις οργάνων και όλα αυτά που έχουν γίνει κατά καιρούς γνωστά. Τελικά βλέπεις ότι οι Κινέζοι είναι αμήλικτοι. Έτσι. Και όποιο εγχειρίδιο και αν έχει χρησιμοποιηθεί μέχρι στιγμής δεν είχε λειτουργήσει. Εσύ λες θα τα βρούνε. Πώς θα τα βρούνε? Δηλαδή θα πρέπει, θεωρώ, με βλέψεις παγκοσμιοποιητικές, δηλαδή είναι ο παγκόσμιος ηγέτης ο Σι Τζινπίνγκ, γιατί αυτό είναι το όνειρό του και αυτά μας λέει, και με τις επιρροές που έχει στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και όλα τα λοιπά,
Πώς πιστεύεις ότι θα έρθουν αυτά τα πράγματα σε μια συμφωνία? Δηλαδή, θεωρώ ότι θα πρέπει να έχει φάει ένα γερό πλήγμα η Κίνα για να έρθει σε αυτή τη... Θα πιαστώ από το τελευταίο που είπες. Θεωρώ ότι όποια συμφωνία θα συμβεί από εδώ και πέρα, γενικότερα σε όλα τα πεδία, θα στηρίζεται στην ισχύ. Θα είναι συμφωνία ισχύως, δηλαδή. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο η όποια ισορροπία επέλθει να επέλθει μετά από μια εντός εισαγωγικών σύγκρουση. Δεν λέω απαραίτητα ότι θα είναι στρατιωτικού τύπου σύγκρουση, αλλά σίγουρα θα επέλθει αστάθεια σε όλα τα επίπεδα. Μα το βλέπουμε κιόλας να συμβαίνει. Έχει ξεκινήσει δηλαδή. Έχει ξεκινήσει. Μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας υπάρχει ανταλλαγή δασμών αυτή τη στιγμή. Ασχέτως με το αν βρεθήκανε και κάνανε μια πρώτη συμφωνία στην αρχή, αν θυμάστε, πριν μερικούς μήνες. Πλέον υπάρχουν ξεκάθαρα δασμοί προς συγκεκριμένα προϊόντα. Η ίδια η Κίνα έχει πει ότι θέλει να περιορίσει και τις εξαγωγές σπάνιων υγεών. Υπάρχουν ακυρώσεις πανεπιστημιακών προγραμμάτων από την Αμερική σε συνεργασία με την Κίνα, που γινόταν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και μάλιστα πάρα πολλές αμερικανικές εταιρείες εξέφραζαν την αντίθεσή τους, δηλαδή να μην υπάρξει αυτό το λεγόμενο decoupling, όπως το λένε από την Κίνα. Επομένως, εγώ θεωρώ ότι όποια συμφωνία και να συμβεί θα γίνει με όρους ισχύως. Και αυτό που είπες ότι οι Ευρωπαίοι δεν διαβάζανε τους ανατολικούς λαούς, αυτό εγώ το ενστερνίζομαι σε μεγάλο βαθμό, γιατί ούτως ή άλλως οι Κινέζοι αυτά τα λένε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τα λένε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι ευρέως γνωστό ένα άλλο βιβλίο, το οποίο θα το πούμε εδώ να το έχουν υπόψη οι φίλοι, το Unrestricted Warfare. Απεριόριστος πόλεμος μεταφράζεται στα ελληνικά. Υπάρχει διαθέσιμο ακόμη και στο ίντερνετ, να το κατεβάσει όποιος θέλει, όπου είναι βιβλίο του 1998 και δύο Κινέζοι στρατηγοί περιγράφουν ακριβώς βήμα προς βήμα πώς θα αντιμετωπίσουν τη Δύση. Επομένως, κάποια πράγματα είναι τόσο εμφανή, όπως εμφανές ήταν και για μας το βιβλίο του Νταβούντογλου, το στρατηγικό βάθος της Τουρκίας. Δηλαδή, αυτά μας τα λένε οι αντίπαλοι μας. Παρόλο που εμείς λέμε τα δικά μας, έτσι. Εμείς μπορεί να λέμε τα δικά μας, αλλά έχουμε την τύχη οι αντίπαλοι μας να μας λένε ξεκάθαρα αυτό το οποίο σκέφτονται. Αντίπαλοι μας το βάζω εντός εισαγωγικών, έτσι. Ναι. Να πω σε αυτό το σημείο ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν έχει κανένα λόγο να έρθει σε κόντρα με την Κίνα. Άσχετα αν οι καταστάσεις μας φέρουν να διαφοροποιηθούμε, άμεση κόντρα με την Κίνα εμείς για την ώρα δεν έχουμε. Σε ένα γενικότερο πλαίσιο όμως, αυτό που θέλω να πω είναι ότι ξέρουμε πώς σκέφτονται οι αντίπαλοι μας, απλά για κάποιο λόγο, ίσως λόγω ιδρυματοποίησης, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το περιγράψω, έχουμε επιλέξει εδώ και τουλάχιστον 20 χρόνια να αγνοούμε το τι ακριβώς κάνουν οι άμεσοι αντίπαλοι μας. Και αυτό. Ανταγωνιστές, ας το πούμε. Ανταγωνιστές, οι άμεσοι ανταγωνιστές μας, ακριβώς. Επομένως, αυτό είναι κάτι το οποίο η Δύση αδικαιολόγητα το άφησε να περάσει. Πιθανώς πιστεύοντας ότι με την ηλική της ισχύ και μόνο θα μπορεί να επιβάλλει τετελεσμένα ιστοδιειναικές, αλλά βλέπουμε ότι κάτι τέτοιο πολύ απλά δεν συμβαίνει. Ναι, είναι ένα μοντέλο του παρελθόντος που δεν δούλεψε. Και πλέον είμαστε σε μια νέα εποχή. Ακριβώς. Κυρίως δεν δούλεψε τη δεδομένη χρονική στιγμή εδώ και τουλάχιστον 20 χρόνια. Γιατί οι νέες τεχνολογίες γίνανε πάρα πολύ ευρέως διαδεδομένες. Δεν τις κρατήσαμε εδώ στη Δύση όπως γινόταν παλιά, που η Δύση είχε σαφές στρατιωτικό πλεονέκτημα κατά κύριο λόγο στη χρήση άσκησης βίας και σε δεύτερο βαθμό και στα πολιτισμικά προϊόντα. Πλέον έχουμε το ίντερνετ και η διάχυση της πληροφορίας, η συνεργασία μεταξύ των λαών και γενικότερα η όσμωση που υπάρχει μεταξύ πληθυσμών και ιδεών έχει δημιουργήσει ένα χαοτικό πλέγμα στο οποίο δρόντες οι οποίοι φαίνονται αδύναμοι δύναται να εργαλειοποιήσουν συγκεκριμένες καταστάσεις και συγκεκριμένα μοτίβα προκειμένου να σου επιβάλλουν κάποια τετελεσμένα. Αυτό πρέπει να το έχεις προβλέψει. Βλέπε Χούθη εδώ. Ακριβώς. Ένας μη κρατικός δρόν ο οποίος μπορεί και επιβάλλει τετελεσμένα στο παγκόσμιο εμπόριο, για παράδειγμα. Κάτι τέτοιο θα ήταν αδιανόητο τα προηγούμενα χρόνια. Πλέον όμως, λόγω της διάχυσης τεχνολογιών, ιδεών και πληροφοριών, κάτι τέτοιο είναι απόλυτα φυσιολογικό και δυνατό. Όπως και στο ατομικό επίπεδο. Αν δεις πλέον, ένας άνθρωπος έχει πολύ περισσότερες επιλογές από ό,τι είχε στο παρελθόν για να κινηθεί σε κοινωνικό και όχι μόνο επίπεδο και σε οικονομικό. Εάν λοιπόν ένας άνθρωπος μπορεί σε ατομικό επίπεδο να το κάνει αυτό, δεν θα το κάνουν ομάδες ανθρώπων ή και κράτη? Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Είμαστε, νομίζω, τα καλύψαμε όλα. Υπέρ του δεόντος, θα έλεγα. Ναι, ήταν εφόλης ύλης η ανάλυση σήμερα. Ήταν αυτό που λέμε, η δόση ήταν full. Απεριόριστη συζήτηση. Ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αλέξανδρε, για την κουβέντα που είχαμε. Εγώ ευχαριστώ. Χαρά μου.
πώς μπορεί ο κόσμος να σε βρει και δηλαδή κάποιος σε βλέπει τώρα, δεν σε έχει ξαναδεί για τον οποιοδήποτε λόγο, πού θα σε βρει? Μπορεί να με βρει στο X, στην πλατφόρμα στο X Αλέξανδρος Ιτιμούδης. Μπορεί να με βρει στο YouTube, όπου έχω ένα κανάλι Αλέξανδρος Ιτιμούδης και το έχω ονομάσει Deep Info, βαθιά πληροφόρηση, όπου εκεί ανεβάζω κάποιες πολύ συγκεκριμένες αναλύσεις, όπου αναλύω κάποια πράγματα τα οποία δεν τα λέω στις δημόσιες εμφανίσεις μου, και μπορεί να με βρει φυσικά και στο Facebook. Νομίζω ότι είναι αρκετά αυτά τα τρία για όποιον θέλει να έχουμε άμεση επαφή. Τέλεια, τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και μακάρι να τα ξαναπούμε, να δώσουμε άλλη μία συνέντευξη στο μέλλον. Αλλά έτσι να υπάρχει ένα... Φυσικά. Είμαι στη διάθεσή σας. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Ευχαριστούμε, Αλέξανδρε. Εγώ ευχαριστώ.